Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε και πολύ καλή εβδομάδα να έχουμε όλοι. Θα ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά από ό,τι νομίζω ότι περιμένετε. Περιμένετε να ξεκινήσω με το προσφυγικό. Θα το δούμε και αυτό. Θα σας πω όμως πρώτα ότι σήμερα είναι μια απολύτως ξεχωριστή ημέρα για τον καθένα μας και ως τέτοια πρέπει να την αντιμετωπίσουμε και όσο μπορούμε περισσότερο να τη γιορτάσουμε. Γιατί? Γιατί είναι σπάνια ημέρα. Καταρχάς, κάθε τέτοια μέρα έρχεται μια φορά στα 4 χρόνια. Είναι 29 Φεβρουαρίου σήμερα, μην το ξεχνάτε. Τι κάνετε μια φορά στα 4 χρόνια? Αποφασίστε να κάνετε κάτι ξεχωριστό λοιπόν για να θυμάστε ότι την τελευταία δίσεκτη χρονιά εγώ την 29η Φλεβάρη έκανα αυτό. Και να έχετε να το λέτε, να μείνει κάτι στη μνήμη σας. Κατά τα λοιπά, μία από τα ίδια. Δύσκολα πράγματα για ολόκληρη την Ευρώπη που δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί. Επί της ουσίας μια χούφτα ανθρώπους. 100-200.000 είναι οι πρόσφυγες που πρέπει να αντιμετωπίσουν σε πρώτη φάση γρήγορα-γρήγορα και δεν τα καταφέρνουν. Στην Ελλάδα στείνονται πρόχειρα hot spots όπου μπορεί να φανταστεί κανείς. Στο Μέγαρο Μαξίμου ετοιμάζονται να κάνουν καινούργιες συσκέψεις για να αντιμετωπίσουν το ζήτημα. Έχουμε ζητήσει να μπει η χώρα μας σε κατάσταση, να κηρυχθεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Και τι ακριβώς σημαίνει αυτό, θα σας το πούμε στη διάρκεια της εκπομπής. Ενώ θα ξεκινήσουμε από τα σύνορα στην Ιδωμένη, εκεί όπου θέλουν να πάνε όλοι όσοι έρχονται στην Ελλάδα, προκειμένου να φύγουν από εδώ και να ανέβουν προς την Βόρεια Ελλάδα. Τα σύνορα είναι κλειστά, περνάνε με το σφαγονόμετρο και διαμαρτύρονται συνεχώς. Για να δούμε τι έγινε χθες. Open the border! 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 Μέχρι που βλέπεις τα χαμένα του Τζέρι! Help us! Help us! Freedom! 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 Open the border! Εκκλήσεις οι οποίες μάλλον δεν βρίσκουν ευήκο αότα. Είναι κοντά μας ο Τάσος Στέλογλου. Τάσο, καλή σου μέρα. Καλημέρα. Ο Τάσος ήρθε το πρωί στο γραφείο ακούγοντας τα όσα η Μέρκελ έλεγε σε συνέντευξη τύπου που έδωσε για το προσφυγικό ανάμεσα σε όλα τα άλλα. Και είχε σε μια εκπομπή χθες το βράδυ. Ακριβώς. Και έχει να μας πει πολύ πολύ ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία είπε για τη χώρα μας. Θα μας δείξει κιόλας αποσπάσματα. Ο Πέτρος Μποτσαράκος είναι εδώ. Καλημέρα και σε εσένα, Πέτρο. Γιάννης Ευσταθίου και ο κύριος Κωνσταντίνος Φίλης, ο καθηγητής, προκειμένου να δούμε μαζί κατά πόσο η Ελλάδα, οι πρόσφυγοι, μπορούν να βρουν βοήθεια από την Ευρώπη. Όμως πρώτα θα δούμε τι συμβαίνει εκεί όπου φτάνουν οι πρόσφυγες. Στον Πειραιά έφτασαν και σήμερα νέοι άνθρωποι από τα νησιά. Χίλιοι πόσοι, Γρηγόρη Μπάκα? Το πρωί στις 7 παρα 20 φτάσανε 1810 με το Αριάδνη. Στις 8 η ώρα το πρωί επίσης φτάσαμε με τον Blue Star 187 και στις 11 η ώρα το βράδυ φτάσαμε με τον Ίσος Μύκονος 450, οι οποίοι βρίσκονται ακόμη 450 μέσα στο πλοίο. Η κατάσταση είναι εμφραγματική, Πόπη, θα πρέπει να πούμε. Εθελοντές, μόνο εθελοντές έρχονται εδώ και προσφέρουν ό,τι έχουν. Αυτή τη στιγμή βλέπετε, προσφέρουν μπανάνες, πορτοκάλια, ένα κρουασάν, λίγες σταφίδες για το κρύο σε όλους τους πρόσφυγες και τους μετανάστες που βρισκόμαστε έξω από την Ε2 πύλη του λιμανιού. Η ίδια είναι η κατάσταση και στην Ε1 αλλά και στην Ε3 πύλη του λιμανιού. Σύμφωνα με τα στοιχεία του λιμενικού, στο λιμάνι του Πειραιά βρίσκονται 3.500 με 4.000 πρόσφυγες και μετανάστες με τα εισιτήρια στα χέρια τους, έτοιμοι να μπουν μέσα στο λεωφορείο την ίδια στιγμή, Πόπη, που τα λεωφορεία δεν ξεκινάνε να φύγουν από εδώ και να πάνε είτε στην Ιδωμένη είτε στα Διαβατά, από όπου ξεκίνησαν χθες τα 18 λεωφορεία και πήγανε στα Διαβατά. Περιμένουν λοιπόν στο δρόμο, περιμένουν να δουν τα λεωφορεία, περιμένουν να συνεχίζουν το ταξίδι τους. Δεν τους ενδιαφέρει καμία κυβερνητική σύσκεψη. Αυτές οι ουρές που βλέπουμε εκεί είναι για να πάρουν σε σίτιο, έτσι, είναι για να πάρουν φαγητό. Είναι για να πάρουν φαγητό. Είναι για να πάρουν φαγητό μαζί με τα παιδιά στην αγκαλιά τους, με λίγο γάλα που οι λιγότεροι έχουν λίγο γάλα. Βλέπουμε εδώ μικρά παιδάκια πάνω στα καροτσάκια. Η κυρία εδώ από τη Συρία με τα παιδάκια της. 1, 2, 3, 4 παιδιά. Εικόνες
Συγκλονιστικές, Πόπη. Εικόνες απάνθρωπες. Μέσα στο κρύο και για καλή του τύχη ακόμα δεν έχει βρέξει. Μετά το μεσημέρι η Έμι έχει πει ότι θα βρέξει και στην Αττική. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε ποια θα είναι η κατάσταση, πόσο μάλλον λίγο αργότερα από όπου αν έχουμε χρόνο να μπούμε και λίγο μέσα στο κτίριο. Μέσα στο κτίριο εδώ θα μπούμε, θα ξαναγυρίσουμε και θα μπούμε μέσα στο κτίριο. Εγώ απλώς θέλω να πω ότι μέσα από το Facebook βλέπουμε πάρα πολλές φωτογραφίες από εθελοντές που έσπευσαν εκεί στον Πειραιά για να προσφέρουν βοήθεια. Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι από τη διάρκεια της νύχτας. Είναι ο χώρος του κτηρίου του Πειραιά, στο λιμάνι του Πειραιά, γεμάτος από sleeping bag, γεμάτος, το αδιαχώρητο. Δεν χωράς να περάσεις, να περπατήσεις δηλαδή, γιατί είναι γεμάτος από sleeping bag και από ανθρώπους που προσπαθούσαν να κοιμηθούν εκεί. Μια ανάλογη κατάσταση βλέπει κανείς νύχτα και μέρα στην πλατεία Βικτωρίας. Πάμε μέχρι εκεί, είναι ο Γιώργος Όμπολος για να μας πει αυτή την ώρα τι γίνεται. Τι συμβαίνει, Γιώργο, στην Βικτωρίας. Και αφού φεύγουν λοιπόν από τον Πειραιά οι άνθρωποι αυτοί, καταλήγουν εδώ στην πλατεία Βικτωρίας. Βλέπετε, η πλατεία είναι γεμάτη. Περισσότερα από 300-350 άτομα βρίσκονται αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Πέρασαν το βράδυ η πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων εδώ πέρα. Είχαν στήσει κάτω τις σκηνές τους, είχαν βάλει στο Big Bang, ό,τι έχει ο καθένας. Κοιμήθηκαν εδώ πέρα. Δυστυχώς δεν υπάρχει καμία μη κυβερνητική οργάνωση. Δεν μιλάμε φυσικά για το κράτος. Το κράτος είναι από έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει καμία μη κυβερνητική οργάνωση η οποία να έχει φέρει φαγητό ακόμα. Όποιος μπορεί και έχει δυνατότητα, ό,τι έχει σχέση με φαγητό, οι άνθρωποι το χρειάζονται. Γάλα για τα παιδιά, κυρίως έχει πάρα πολλά παιδιά, τουλάχιστον 100-150 παιδιά, από ό,τι μας λέγανε οι αστυνομικοί, βρίσκονται εδώ αυτή τη στιγμή στην πλατεία Βικτωρίας. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη λοιπόν σε τρόφιμα, σε γάλα, σε στερεά μορφή, στροφή, κονσέρβες, ό,τι έχει ο καθένας και μπορεί να το φέρει, καλό θα είναι να το φέρει πάνω να τους βοηθήσει τους ανθρώπους. Δεν υπάρχει σύντηση για αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει να πω ότι από την Public Issue έγινε μία έρευνα και διαπιστώθηκε ότι 5 εκατομμύρια Έλληνες έχουν βοηθήσει μέχρι στιγμής τους ανθρώπους αυτούς. 5 εκατομμύρια συνάνθρωποι μας, ο ένας στους δύο Έλληνες δηλαδή, έχει συνεισφέρει με κάποιο τρόπο, προσφέροντας κάτι, είτε μία κονσέρβα, είτε λίγα χρήματα, είτε μία κουβέρτα. Έχει πάντως στείλει βοήθεια στους ανθρώπους αυτούς με κάθε τρόπο που ήταν δυνατό. Ο ένας στους δύο Έλληνες, έτσι, είναι πραγματικά μεγάλο το ποσοστό και μπράβο σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που βοηθούν. Βέβαια, τα πράγματα στενεύουν και γίνονται ακόμη πιο δύσκολα όσο πλησιάζει κανείς προς τα βόρεια σύνορα. Για παράδειγμα, στην Ιδωμένη, όχι για παράδειγμα, κυρίως στην Ιδωμένη, το τι συμβαίνει, πόσοι άνθρωποι έχουν συγκεντρωθεί τώρα εκεί, πώς ανοίγουν τα σύνορα οι Σκοπιανοί και τι ροή έχουμε προς τα βόρεια, θα μας τα πει η κυρία Ξανθούλα Σούπλη, η πρόεδρος της κοινότητας εκεί. Κυρία Σούπλη. Καλημέρα. Καλημέρα. Μετράμε περισσότερους από 6.500 πρόσφυγες αυτή τη στιγμή στην Ιδωμένη. Όπως αντιλαμβάνεστε, η κατάσταση είναι δραματική. Οι άνθρωποι αυτοί είναι έξω, είναι μέσα στα χωράφια. Οι τυχεροί που έχουν κάποια σκηνή για να προφυλακτούν από βροχή, από κρύο, είναι μέσα στις σκηνές τους. Πολύ μεγάλος αριθμός όμως από όλους αυτούς είναι έξω και είναι πάνω σε μία κουβέρτα και έχουν περάσει για άλλη μία φορά ένα ακόμη βράδυ έξω, δυστυχώς. Έχουν ανάγκη από τροφή, έχουν ανάγκη από ρούχα, έχουν ανάγκη από καθαριότητα και οι ανάγκες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Και οι πόρτες, οι συνοριακές πόρτες κάθε πότε ανοίγουν? Οι πόρτες ανοίγουν μία φορά το 24ωρο και περνάνε γύρω στα 300 άτομα. Κύριε Σουπλή, πώς περνούν, ποιοι είναι αυτοί που περνούν τα σύνορα, όσοι, υπάρχει σειρά, υπάρχει προτεραιότητα, ποιοι περνούν όταν υπάρχουν τόσες χιλιάδες άνθρωποι εκεί? Υπάρχει προτεραιότητα από ό,τι μας έχουν πει από την αστυνομία, δίνουν προτεραιότητα σε αυτούς που έχουν προβλήματα υγείας, στις οικογένειες που έχουν μικρά παιδιά. Ποιος κάνει την επιλογή, δηλαδή, οι ελληνικές αρχές? Δεν γνωρίζω να σας πω πώς γίνεται η επιλογή, δεν το γνωρίζω. Αυτά είναι αρμόδια η ελληνική αστυνομία, όχι εγώ. Μάλιστα. Θα σας ευχαριστήσω και θα τα ξαναπούμε. Στο Γιάννη Σταθίου θα έρθω τώρα για να ακούσουμε τι πρόκειται να κάνει η ελληνική πλευρά πια, τα ελληνικά αρμόδια υπουργεία για να διαχειριστούν την κατάσταση αυτή. Θα κρατήσουμε μια ημερομηνία ορόσημο. Είναι η επόμενη Δευτέρα, σε μια εβδομάδα ακριβώς, στις 7 Μαρτίου. Τι θα γίνει τότε? Ξεκινάει σύνοδος κορυφής της Ευρώπης, η έκτακτη με θέμα το προσφυγικό, στις 6 την Κυριακή και διευρύνεται στις 7 με συμμετοχή και της Τουρκίας. Ταυτόχρονα γίνεται και η συνάντηση του ΟΗΕ για το Συριακό. Είναι κομβικό. Ναι. Όλα τα μάτια είναι στραμμένα εκεί.
η κυβέρνηση έχει ζητήσει να υπάρξει ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης. Γιατί να υπάρξει? Διότι ουσιαστικά μιλάμε για μια καινούργια πολιτεία. Όταν μιλάμε για 70.000, που μπορεί 70.000 να είναι σε μια εβδομάδα. Σε λίγες μέρες. Σε ένα μήνα μπορεί να είναι 150. Σε δύο μήνες μπορεί να είναι 350. Είναι χαρακτηριστικά κάποια στοιχεία. Είπαμε την κατάσταση στον Πειραιά. Στον Πειραιά λένε είναι αυτή τη στιγμή πάνω από 4.000 πρωτοφανές. Στην Ιδωμένη, αν είπε 6.500 η κυρία Σουκλή, μαζί με τους 1.500 στο Πολύκαστρο είναι 8.000. Αριθμός ρεκόρ. Επειδή όμως όλοι προσπαθούν, κατευθύνονται προς τα σύνορα και επειδή υπάρχει η επιβράδυνση της μεταφοράς, αρχίζουν να ασφικτιούν πάλι ειδικά τα νησιά του Βόρειου Αιγαίου. Οι Λέσβος έχουν φτάσει 2.500, αλλά φρακάρει και η Καβάλα, που είναι το καινούριο στοιχείο. Αυτή τη στιγμή στην Καβάλα, σε τρία σημεία, πάλι μιλάμε για 3.000 ανθρώπους, αριθμός ρεκόρ. Επίσης, να δούμε, είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό, ότι την περασμένη εβδομάδα πέρασαν στα σύνορα περίπου 1.500. Ξέρετε πώς μπήκαν στην Ελλάδα? Περίπου 10 πλάσι. Μάλιστα. Αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό και ακραίο όμως στοιχείο. Πέρυσι που είχαμε τη μεγάλη όξυνση του προβλήματος, τον Ιανουάριο του 2015, ξέρετε πόσοι μπήκανε? Πέρασαν 762. Ξέρετε πόσοι πέρασαν αυτό τον Ιανουάριο? Πόσοι? 70.000. Η διαφορά είναι απίστευτη πραγματικά. Οι πληροφορίες σου από τον Υπουργό, τον αρμόδιο, τον κύριο Μουζάλα. Αν υποθέσουμε ότι σήμερα πληρώνουμε μόνο για τη σίτηση και για κάποια πολύ πρώτα είδη περίπου 5,5 εκατομμύρια ευρώ τη μέρα, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα δεδομένης και της κρίσης. Εμείς ζητάμε μια βοήθεια γύρω στα πάνω από 450 εκατομμύρια άμεσα. Διότι εκτός των άλλων πρέπει να φτιάξουμε περίπου 40, ας το πούμε hot spot σε εισαγωγικά, δηλαδή 40 κέντρα υποδοχής, ας πούμε. Ακριβώς. 450 εκατομμύρια λοιπόν. Τι θα γίνει, Θάνο Θανασίου, πώς αντιδρούν οι Βρυξέλλες, τι σκέφτονται να κάνουν στο αίτημα αυτό το ελληνικό? Λένε ότι έχουν 479 διαθέσιμα προς εκταμείευση και καλό είναι η ελληνική κυβέρνηση να έρθει να τα πάρει. 479, αν ζητά 450, τότε είμαστε μάλλον σωστά. Βέβαια λένε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα μάλλον έχουν εγκλωβιστεί 20-25.000 πρόσφυγες και εμείς είχαμε δεσμευθεί πως το Δεκέμβρη θα έπρεπε να έχουμε δυνατότητα φιλοξενίας για 50.000. Άρα το γεγονός ότι δεν έχουμε φτάσει την δυνατότητα των 50.000 είναι πρόβλημα πολιτικής, εσωτερικής, και ενώ το ξέραν ότι αυτό θα συμβεί. Επιπλέον μου λένε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με αυτή την ειδωμένη, διότι μια επιτροπή στο κοινοβούλιο, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που κάνει μια έρευνα, έχει διαπιστώσει ότι δεν είναι κανονικό σημείο εισόδου στα Σκόπια. Είναι, λέει, σιδηροδρομική διάβαση και δεν μπορεί κανείς να καταλάβει γιατί πηγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα. Ποιος τους πάει στην ειδωμένη που είναι σιδηροδρομική διάβαση και δεν τους πάνε σε κανονικό σημείο για είσοδο ανθρώπων? Είναι ένα πρόβλημα και αυτό πρέπει να το δούμε. Γιατί το αν ήταν σε είσοδο ανθρώπων, δηλαδή η πόρτα θα άνοιγε, εννοείς, και θα περνούσαν πιο εύκολα τα σύνορα. Καταρχήν πρέπει να είμαστε τυπικοί σε κάποια πράγματα. Εκεί είναι ένα σιδηροδρομικό φυλάκιο. Δεν είναι για να περνάνε άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, όχι, επί της ουσίας, δηλαδή επισήμανση αυτή, κάτσε μωρέ Θάνο, λίγο μισό λεπτό. Έχει σημασία ποια πόρτα είναι αυτή την οποία χτυπούν οι πρόσφυγες, αν η πόρτα παραμένει ερμητικά κλειστή? Δηλαδή αν τους πάμε κανονικά στους ευζώνους και τους περάσουμε με τις ταυτότητες στα χέρια, θα περάσουν στα Σκόπια? Ό,τι και να λέμε, η άλλη πλευρά είναι και αυτή ένα κυρίαρχο κράτος, το οποίο έχει και αυτό τους κανόνες. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Εντάξει, αλλά αυτό το δάχτυλο συνέχεια που κουνούν στην Ελλάδα, ότι δεν τα κάνει, δεν κάνει τίποτα σωστά, ούτε καν δεν επιλέγει τη σωστή πόρτα για να χτυπήσει. Αν η πόρτα είναι κλειστή, έχει σημασία ποια πόρτα θα χτυπήσουμε? Έχει σημασία, ναι, έχει σημασία. Γιατί τι θα αλλάξει, για πες μου δηλαδή. Διότι άμα τα κάναμε όλα σωστά, θα κάναμε και τους 50.000 που μπορούσαμε να φιλοξενήσουμε. Μα τι σημασία έχει η είσοδο στα Σκόπια, ξαναλέω? Θα ανοίξουν τα Σκόπια την πόρτα άμα τους πάρουμε και τους πάμε στους ευζώνους? Κοίταξε να δεις, υπάρχουν κάποιοι διεθνείς κανόνες, έτσι. Διεθνείς κανόνες. Αν μπαίνεις από ένα μέρος που πρέπει να μπαίνεις, είναι οκ. Okay. Αν μπαίνεις από κάπου αλλού, υπάρχει πρόβλημα. Καλά, τώρα στεβόμαστε. Είναι ξεκάθαρο το τι εννοούν. Θέλουν να ανοίξει η γραμμή, να φεύγουν τα τρένα πάνω ελεύθερα, αυτό φοβούνται. Εννοούν ότι η ελληνική κυβέρνηση επιδίδεται σε ενός είδους αντάρτικο, δηλαδή να μπαίνουν από μια δίωδο που δεν είναι κανονική. Θέλουν να προστατεύσουν τη μετακίνηση των προϊόντων τους. Δεν τους ενδιαφέρει καμία ανθρώπινη ζωή. Τους ενδιαφέρει μόνο να φύγει πάνω από το φορτωμένο τρένο. Δεν ενδιαφέρει η ανθρώπινη ζωή. Η Πόπη που έπρεπε να έχει φτιάξει τα κέντρα φιλοξενίας
φιλοξενίας από το Δεκέμβρη. Αν μας ενδιαφέρει. Τα κέντρα φιλοξενίας, μισό λεπτάκι, υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Έχουν ανοίξει ακόμη και σπίτια και έχουν μπει πρόσφυγες στην Ελλάδα. 5 εκατομμύρια Έλληνες βοηθούν τους ανθρώπους που φτάνουν εδώ, Θάνο. Και, εν πάση περιπτώσει, μια Ευρώπη των 80 εκατομμυρίων πληθυσμού δεν γίνεται να σηκώνει τα χέρια ψηλά μπροστά σε 200.000 ανθρώπους. Μην τρελαθούμε. Δεν γίνεται πολιτική με ατάκες. Πού είναι η δυνατότητα? 500 εκατομμύρια, τι είπα. 80. Η Αυστρία έχει δεχθεί 100.000. Πόσο έχει δεχθεί η Ελλάδα? Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή τσιρίζει για τους 20.000 που είναι εγκλωβισμένοι. Λέει η Αυστρία έχει δεχθεί 100.000. Ναι, αλλά έχουν περάσει και πάνω από ένα εκατομμύριο, Θανό, στη διάρκεια του χρόνου. Καταλήγουμε στο ότι δυστυχώς κάποιος στην ελληνική πλευρά δεν έκανε καλά τη δουλειά του. Και γιατί δεν έκανε καλά τη δουλειά του? Κανένας δεν θα ζητήσει ποτέ ευθύνες από αυτόν που στην Ελλάδα δεν έκανε καλά τη δουλειά του. Έτσι, ενώ πληρωνόταν. Εν πάση περιπτώσει, φτάσαμε να ζητάμε ανθρωπιστική βοήθεια. Φτάσαμε να είναι ο αρμόδιος επίτροπος ο κύριος Στυλιανίδης, έτσι, που στέλνει ανθρωπιστική βοήθεια στην Αφρική για την κατάσταση της Ελλάδας. Το σχέδιο δεν είναι η κατάσταση της Ελλάδας. Θα νόμιζα, συγχωρείς, εδώ υπάρχει το εξής πρόβλημα. Μιλάμε για μια προσφυγική κρίση, η οποία είναι ένα παγκόσμιο ιστορικό φαινόμενο. Είναι πραγματικά πρωτοφανές αυτή η μετακίνηση πληθυσμού που συμβαίνει μέσα από την Ελλάδα. Και προφανώς η ελληνική κυβέρνηση έχει καθυστερήσει να κάνει κάποιες επιλογές, να πάρει κάποιες αποφάσεις και να τις υλοποιήσει. Αλλά βέβαια, δεν πρέπει εδώ να παραγνωρίζουμε λόγω των ευθυνών της ελληνικής κυβέρνησης και την αδυναμία της Ευρώπης να προχωρήσει με μια ενιαία στρατηγική και να συμβάλλει σε ένα πρόβλημα το οποίο δεν είναι μόνο ελληνικό. Σωστά. Έχει μια ενιαία στρατηγική, η οποία, Πέτρο, είναι η εξής. Δεν μπορούν να πάνε όλοι στη Γερμανία, τη Σουηδία και την Αυστρία. Έχει μια απόφαση την οποία έλαβε και η ελληνική κυβέρνηση, τη συνδιαμόρφωσε η ελληνική κυβέρνηση, η οποία λέει ότι οι πρόσφυγες δεν μπορούν να διαλέγουν που θα πηγαίνουν. Αφού η ελληνική κυβέρνηση συνδιαμόρφωσε το ότι δεν μπορούν να διαλέγουν που θα πηγαίνουν και δέχθηκε το σχέδιο της μετεγκατάστασης, τότε καταλαβαίνει πάρα πολύ. Σωστά είναι όλα αυτά, Θανό, αλλά εγώ δεν βλέπω τι επί του πρακτέου έχει κάνει η Ευρώπη. Πώς δεν μπορεί να κουνάει το δάκτυλο στους άλλους? Είναι σίγουρο ότι υπάρχουν ευθύνες στην ελληνική πλευρά, αλλά δεν βλέπω επί του πρακτέου τι έχει κάνει η Ευρώπη και ποια είναι η συμβολή της στον τελευταίο χρόνο. Συγχωρείτε, παιδιά, βομβαρδίζει η Ελλάδα τη Συρία και έχει ελληνική πλευρά ευθύνες? Βομβαρδίζει η Ελλάδα τη Συρία? Προκαλεί η Ελλάδα καμία πολεμική αναταραχή κάπου? Έχει η Ελλάδα ανοίξει καμιά στρόφιγγα και στέλνει κόσμο πουθενά? Δεχόμαστε κόσμο εμείς. Δεχόμαστε κόσμο στα νησιά. Βγαίνουμε με τις βάρκες και σώζουμε ανθρώπους. Τους βοηθούμε να ζήσουν, να συντηρηθούν, να αναπνεύσουν στη χώρα αυτή. Η Ελλάδα δεν είναι στο ΝΑΤΟ. Αν είχε τόσο σοβαρές διαφωνίες, ας τις εξέφραζε σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής εκεί που έπρεπε. Τώρα λοιπόν που υπάρχει το πρόβλημα και τώρα που έχει αναλάβει μια δέσμευση, αυτή πρέπει να εφαρμόσει. Σου λέω, φτάσαμε στο σημείο να ζητάμε ανθρωπιστική βοήθεια. Το είχα πει την Παρασκευή ότι ο Μουζάλας ζήτησε ανθρωπιστική βοήθεια από την Ένωση. Θάνο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Η Ελλάδα, άκουσε με λίγο, Θάνο. Η Ελλάδα κάνει τα πάντα λάθος. Τα πάντα λάθος. Είναι ανοργάνωτη, έχει τρομερές ευθύνες πολιτικές, πρέπει να αλλάξουμε τα πάντα όλα εδώ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι διαφορετικό. Η Ευρώπη, ξαναρωτάω, των οργανωμένων κυβερνήσεων, των συντεταγμένων, πολιτισμένων, δυτικών ανεπτυγμένων χωρών, που μπορούν να αντιμετωπίσουν, άσαμε να ολοκληρώσω, όλα τους τα προβλήματα άψογα, οργανωμένα και μεθοδικά. Των 500 εκατομμυρίων πληθυσμού, πνίγεται μπροστά σε ένα πρόβλημα που αφορά τις ζωές 2 εκατομμυρίων ανθρώπων? Ποιος θα αλλάξει κάτι βλέπεις στην Ευρώπη σε οικονομικό ή κοινωνικό επίπεδο με ένα ποσοστό τόσο μικρό? Δηλαδή αυτό είναι αδιανόητο. Ωραία, τι δεν θες να ακούσεις? Σου λέω, έχει πάρει η Γερμανία 1 εκατομμύριο. Και η Αυστρία, που λες κακή η Αυστριακή, έχουν πάρει 100.000. Θέλουν λοιπόν να αφήσουν στην απομόνωση απ' έξω, να μας αποκόψουν πλήρως μία χώρα που την κυνηγούν οικονομικά και την έχουν βυθίσει σε τέτοια νούμερα και σε τέτοια δυστυχία και να τις φορτώσουν και τους πρόσφυγες. Πάντως, παρακαλώ, κύριε φίλη, να ακούσουμε λίγο το. Μία παρατήρηση θέλω να κάνω, ότι και η Ευρώπη αργεί πολύ να υλοποιήσει τις δικές της αποφάσεις. Για παράδειγμα, ξέρεις καλύτερα από μένα ότι στην Τουρκία δεν έχει πληρωθεί ούτε σέντς μέχρι σήμερα. Και εγώ, αν ήμουν στη θέση της Τουρκίας. Και εγώ, αν ήμουν στη θέση της Τουρκίας, θα έστελνα τους πρόσφυγες μέχρι να πληρωθώ. Πες μου, γιατί δεν έχει πληρωθεί? Ξέρεις γιατί δεν έχει πληρωθεί? Γιατί οι Τούρκοι πήγαν και φτιάξαν κάτι ψεύτικες μη κυβερνητικές οργανώσεις για να τσεπώσουν τα λεφτά και να μην κάνουν. Όλοι φταίνε και η Ευρώπη τα κάνει όλα άψογα. Παρακαλώ, κύριε Φίλιππ. Επειδή η Ευρώπη στην περιοχή όμως είναι η Ελλάδα, η Ευρώπη στην περιοχή που είναι η Ελλάδα, ας κάνει το κομμάτι που σας αναλογεί. Γιατί η Ευρώπη φταίει και η Ελλάδα. Λοιπόν.
Η Αυστρία πράγματι, αναλογικά. Μισό λεπτό, Θάνο, μισό λεπτό να ακούσουμε την άποψη του κυρίου καθηγητή. Η Αυστρία πράγματι, αναλογικά με τον πληθυσμό της, έχει δεχθεί το μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων. Από εκεί και πέρα, αυτό που δεν ακούμε είναι τι έχει κάνει η Ουγγαρία, τι έχει κάνει η Γαλλία, που είναι πληθυσμιακά μια πάρα πολύ μεγάλη χώρα μέσα στην Ευρώπη. Αναφερόμαστε στην Αυστρία, τη Γερμανία, τη Σουηδία και αγνοούμε την υπόλοιπη Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη είναι 28 κράτη-μέλη, δεν είναι 3 ή 4 χώρες και δεν είναι προφανώς μόνο η Ελλάδα που φέρει την ευθύνη. Ένα, το κρατούμενο αυτό. Δεύτερο, για να κάνουμε μια διευκρίνηση, το ΝΑΤΟ δεν βομβαρδίζει στη Συρία. Υπάρχει ένας συνασπισμός κρατών υπό τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου είναι ως επιτοπλίσων σουνιτικά μουσουλμανικά κράτη αυτά τα οποία έχουν αναλάβει τις αεροπορικές επιχειρήσεις και δεν είναι το ΝΑΤΟ οργανισμός. Άρα, ακόμα και αν υποθέσουμε ότι η Ελλάδα θα ήθελε να θέσει βέτο, όπου καταλαβαίνουμε όλοι ότι οι συσχετισμοί είναι συντριπτικά σε βάρος μας, δεν θα μπορούσε και προφανώς δεν θα επιθυμούσε να το κάνει. Τρίτον, τι έχει γίνει με το πρόγραμμα μετεγκατάστασης. Μιλάμε για 160.000 ανθρώπους. Έχουν αυτή τη στιγμή προωθηθεί και έχουν μετεγκατασταθεί λιγότεροι από 1.000. Φέρει ευθύνη η Ελλάδα και γι' αυτό. Θέλω να πω ότι προφανώς μας αναλογούν ευθύνες σε σχέση με τις ολιγορίες, σε σχέση με το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι, χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες πέρασαν από την Ελλάδα και δεν καταγράφηκαν ορθά. Και γι' αυτό βρισκόμαστε σήμερα μπροστά από μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη, όπου ξαφνικά η Φύρωμα αποτελεί τον de facto σύνορο, διότι μπαίνει μια σφραγίδα εκεί και με αυτή τη σφραγίδα μπορεί να συνεχίσουν οι πρόσφυγες προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Αλλά κυρία Τσαπανίδου, να έχουμε, το έχουμε ξαναπεί και μαζί, μια αίσθηση λίγο των μεγεθών και της πραγματικότητας. Σήμερα που μιλάμε, η Ελλάδα έχει τις δικές της ευθύνες, η Ευρώπη έχει τις δικές της. Προφανώς θα πρέπει να γίνει ένας καταμερισμός, όμως το θέμα είναι τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Διότι η ανθρωπιστική βοήθεια την οποία ζητήσαμε, τη ζητήσαμε για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Φτάσαμε σε μια κατάσταση όπου η Αυστρία, για τους δικούς της λόγους, που μπορώ να τους παραθέσω πολύ γρήγορα, αποφάσισε να κλείσει ουσιαστικά τη στρόφιγγα της βαλκανικής ροής. Αυτοί οι λόγοι έχουν να κάνουν πρώτον με την ραγδαία άνοδο του ακροδεξιού κόμματος μέσα στην Αυστρία εν ώψη εκλογών. 32% η ακροδεξία από 22% τα δύο κόμματα του κυβερνητικού συνασπισμού. Δεύτερον, με το γεγονός ότι η Αυστρία θέλει να προλάβει τυχόν περιορισμό της ροής των συνόρων, της ροής των προσφύγων από πλευράς Γερμανίας, άρα μετακυλεί το πρόβλημα προς τα κάτω. Θέλω να σας κάνω μία ερώτηση. Παρακαλώ. Επειδή λοιπόν όλοι έχουν την ανησυχία της ανόδου των ακροδεξιών και των ρατσιστικών κλπ. Είναι 2 εκατομμύρια οι πρόσφυγες οι οποίοι υπάρχουν μέσα ή εν πάση περιπτώσει θα γεμίσουν το επόμενο χρονικό διάστημα την Ευρώπη. Είναι τόσο μεγάλος αριθμός αυτός για ολόκληρη την Ήπειρο που αποτελεί τέτοιου είδους πρόβλημα και τέτοια απειλή. Θυμάμαι ότι πριν από 10 χρόνια αυτή η χώρα άνοιξε τις πόρτες της σε 1 εκατομμύριο ανθρώπους που ήρθαν από την Αλβανία και απορροφήθηκαν από έναν μικρό πληθυσμό, μια μικρή πληθυσμιακή ομάδα όπως είναι η Ελλάδα. Τα 2 εκατομμύρια, κυρία Τσαπανίδου, στα 500 της Ευρώπης προφανώς είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Γιατί λοιπόν δεν μπορούν να οργανωθούν και γιατί επικαλούνται αυτόν τον φόβο. Όμως εδώ πέρα υπάρχει και ένα ζήτημα αναλογικότητας. Και εδώ είναι που φέρουν ευθύνη συγκεκριμένα κράτη-μέλη. Δηλαδή δείχνει εξαιρετικά υποκριτικό όλο αυτό. Προφανώς, αλλά όταν η Γαλλία λέει ότι εγώ μπορώ να δεχτώ μέχρι 30.000, όταν η Ουγγαρία και οι χώρες του Βίζεγκραντ έχουν κλείσει ουσιαστικά τα σύνορα. 2 εκατομμύρια άνθρωποι δεν μπορούν να πάνε μόνο στη Γερμανία, τη Σουηδία και μέρος αυτό να μείνει στην Αυστρία. Υπάρχει ένα ζήτημα αναλογικότητας εδώ. Η Ιταλία, επίσης μια μεγάλη χώρα, τη βλέπουμε να σιωπά. Η Ισπανία, μια πληθυσμιακά χώρα σημαντική, επίσης με τη σειρά της δεν λέει κάτι επί του θέματος. Θέλω να πω δηλαδή. Έχονται ροές μεταναστών και η Ιταλία και η Ισπανία. Όχι, μιλάω για την αναλογικότητα σε σχέση με το πώς μπορούμε να δεχτούμε τα 2 εκατομμύρια. Αυτό λέω. Ότι προφανώς 2 εκατομμύρια δεν μπορούν να πάνε όλοι στη Γερμανία και τη Σουηδία ή την Αυστρία. Πρέπει και οι υπόλοιπες χώρες να αναλάβουν το δικό τους μερίδιο. Αλλά δεν θέλουν να το αναλάβουν. Και ένας από τους βασικούς λόγους που βρισκόμαστε σε αυτό το τέλμα, σε αυτό το αδιέξοδο, έχει να κάνει ακριβώς με αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, η Μέρκελ τώρα, στη συνέντευξη που έδωσε στην τηλεόραση, στη Γερμανική, τι είπε. Είπε ότι δεν πρέπει να εγκαταλείψουν την Ελλάδα. Δεν κάναμε τα πάντα να σώσουμε τον Brexit τον Ιούλιο για να τη βγάλουμε τώρα από την Ευρώπη. Να τη ρίξουμε τώρα στο χάος, έτσι είπε ακριβώς. Αναφέρθηκε στο ζήτημα που έθεσε και ο Θάνος Αθανασίου για τις 50.000 θέσεις που δεν έχει έτοιμες ακόμα η χώρα μας. Είπε ότι μίλησε με τον κύριο Τσίπρα, αλλά της είπε ότι μπορεί να τα βγάλει πέρα με την ύπατη αρμοστία. Αλλά ας δούμε από την ίδια. Είπε, έχουμε κόψει ένα απόσπασμα τη συνέντευξή της χθες το βράδυ σε ένα σόου της γερμανικής τηλεόρασης που το βλέπουν 8 εκατομμύρια άνθρωποι. Για να το δούμε λοιπόν το βιντεάκι, το απόσπασμα αυτό.
Weil nun aber Österreich entschieden hat, 80 pro Tag und kein mehr, ist nun das entstanden, was wir jetzt sehen. Griechenland bekommt Hilfe. Ich bin mit Alexis Tsipras in engem Kontakt, habe ihm auch unsere Hilfe angeboten. Aber sie haben UNHCR und glauben, dass sie einigermaßen, aber eben auch unter sehr schwierigen Bedingungen damit klarkommen. Und ich habe dann gesagt, wir müssen uns dann am 7. März treffen und uns die Sache angucken, denn wir haben doch nicht Griechenland im Euro gehalten, um jetzt anschließend ein Land, was auch zur Eurozone, zum Schengen-Raum gehört, das viele Probleme hat. Und ich meine, eigentlich sollte Griechenland jetzt schon 50.000 Unterbringungsplätze haben. Das haben sie nicht geschafft. Das ist auch nicht gut. Aber dieses Land können wir doch jetzt nicht einfach im Stich lassen. Das ist genau das, wovor ich Angst habe. Wenn der eine seine Grenze definiert, muss der andere leiden. Das ist nicht mein Europa. Das passiert aber gerade jetzt. Ich hatte Sie gefragt. Κριτική και σε εμάς, αλλά κριτική και στις χώρες που κλείνουν τα σύνορα από την κυρία Μέρκελ. Βέβαια την ίδια ώρα. Και πρόταση, αυτό πρέπει να το διαπιστώνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Γιατί αυτή δεν είναι η Ευρώπη δική μας. Αυτή δεν είναι η Ευρώπη που θέλουμε. Αυτή δεν είναι η Ευρώπη που, ναι. που είχαμε οραματιστεί όλοι. Και στις 7 Μαρτίου θα υπάρξουν προτάσεις από πολλές πλευρές. Θα υπάρξει και μια ελληνική πρόταση, η οποία θα δυσκολέψει λίγο τη διαπραγμάτευση που θα γίνει εκεί. Αυτό θα το δούμε να εξελίσσεται μέσα στην εβδομάδα στη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών. Το έχει ήδη προαναγγείλει ο Πρωθυπουργός και μιλάω για το βέτο, δηλαδή για το μπλοκάρισμα ενδεχόμενων μελλοντικών ευρωπαϊκών αποφάσεων από την πλευρά της Ελλάδας, σε περίπτωση που δεν υπάρξει αυτό που ο κύριος Φίλης επισήμανε πολύ σωστά, ένας δίκαιος καταμερισμός του βάρους του προσφυγικού. Και βεβαίως ο καταμερισμός αυτός να είναι υποχρεωτικός και να υπάρχει και εποπτεία από την Ευρώπη για το αν οι χώρες κάνουν αυτό που θα υποσχεθούν. Βέβαια, το αν θα γίνει σύσκεψη. Έχουμε αυτό το δικαίωμα του βέτο εμείς ή, εν πάση περιπτώσει, είναι κάτι που. Υπάρχουν αποφάσεις που απαιτείται ομοφωνία. Όχι, το ρωτάω, γιατί τελευταία φορά που είχα βρεθεί εγώ απέναντι από τον κύριο Μουζάλα στην εκπομπή του Νίκου του Χατζηνικολάου, του είχα πει γιατί η Ελλάδα δεν ασκεί βέτο προκειμένου να υπάρξει μια σωστή διανομή των προσφύγων. Ναι, νομίζω και ότι. Και μου την είχε πέσει άγρια, ότι δεν έχει τέτοιο δικαίωμα η χώρα μας και είναι. Φυσικά και έχει τέτοιο δικαίωμα, αλλά όχι σε όλες τις συνεδρίες και όχι για όλα τα θέματα εκεί που απαιτείται ομοφωνία. Να σου πω μόνο ότι ήδη υπάρχει εξέλιξη μια σύσκεψη αυτή την ώρα στη Νέα Δημοκρατία για το προσφυγικό. Έχει συστήσει μια ομάδα διαχείρισης κρίσης ο κ. Μητσοτάκης με κορυφαία στελέχη. Και το άλλη αίτημα... ομάδα διαχείρισης ο κ. Μητσοτάκης, άλλη ομάδα διαχείρισης. Ναι, είναι στελέχη της Νέας Δημοκρατίας με εμπειρία και στο αντικείμενο αυτό. Ο σκοπός είναι να και γίνει. Τι θα γίνει μετά. Όχι, βοήθησε με λίγο να καταλάβω γιατί. Ναι, θα σου πω. Θα σου πω το χάνω. Καταρχήν υπάρχει το αίτημα από τον κ. Μητσοτάκη. Θα ενώσουν τις δυνάμεις τους σε κυβερνητικό επίπεδο έτσι ώστε να είναι αποτελεσματική ή θα κάθεται ο καθένα και θα λέει εδώ θα δράσω εγώ με το δικό μου σχέδιο. Γιατί προϋποθέτει το να συμφωνούν και να συμπίπτουν σε κέρια ζητήματα. Εδώ υπάρχουν διαφορές. Καταρχήν υπάρχει το αίτημα να γίνει η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών και από τον κύριο Μητσοτάκη. Τη ζήτησε πρώτη κυρία Γεννηματά, αλλά και ο κύριος Θοδωράκης επιμένει ότι πρέπει να γίνει γρήγορα, δηλαδή σήμερα αύριο. Ο Πρωθυπουργός φαίνεται να συγκλίνει στο να γίνει η σύσκεψη αυτή την Πέμπτη, πριν φτάσουμε πλέον στη Σύνοδο Κορυφής στις Βρυξέλλες. Από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας υπάρχει μια σαφής διαφοροποίηση σε σχέση με τα κέντρα μετεγκατάστασης και το πώς μετακινούνται οι πρόσφυγες. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία μιλά πλέον ανοιχτά για κέντρα κλειστού τύπου. Και νομίζω ότι οι προτάσεις που θα παρουσιάσει ο κ. Μητσοτάκης σε αυτή την κατεύθυνση θα είναι στο Συμβούλιο των Αρχηγών. Τώρα ο Πρωθυπουργός θα ενημερώσει στη σύσκεψη των αρχηγών για την πρόθεσή του να προχωρήσει αυτή τη στρατηγική κίνηση της λογικής του βέτο για υποχρεωτική μετεγκατάσταση σε ευρωπαϊκές χώρες. Και αν μου επιτρέπεις, γίνονται και τρεις ακόμη συσκέψεις εντός ημέρας. Ομάδα διαχείρισης κρίσης των Δημάρχων. Σύσκεψη με τη Βούρου για τις περιφέρειες για να βρεθούν χώροι στην Αττική και θα γίνει και μια κορυφαία σύσκεψη 2 η ώρα στο Υπουργείο Εσωτερικών με Δημάρχους και περιφερειάρχες από όλη τη χώρα. Υπάρχουν, συγγνώμη, επειδή λέει για αυτές τις τρεις συσκέψεις, υπάρχουν καινούργια δεδομένα στο πώς θα διαχειριστεί η Αθήνα την κρίση. Περίμενε, θα μου τα πεις μετά, αλλά θέλω από τον κύριο Φίλη, αν βλέπει μια εκτόνωση της κατάστασης και μετά τις δηλώσεις Μέρκελ της χθες στις Ινέες. Αυτό το οποίο διαπιστώνω, κυρία Τσαπανίδου, είναι ότι η Ευρώπη οφείλει, έτσι κι αλλιώς γεννήθηκε και επιβίωσε μέσα από γενναίους συμβιβασμούς, οφείλει να βρει ένα συμβιβασμό την επόμενη Δευτέρα. Ιδάλλως θα βρεθεί αντιμέτωπη με πάρα πολύ δυσάρεστες και δυσμενείς εξελίξεις. Κυρίως γιατί όταν η Ευρώπη δεν είναι ενωμένη, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ούτε να επιβάλλει τις θέσεις της απέναντι σε χώρες που έχουν καθοριστικό ρόλο, όπως είναι η Τουρκία, απέναντι στην αναχέτηση των προσφυγικών. Μάλιστα, πάμε σε ένα διάλειμμα τρέχοντας. Θυμίζουμε ότι έχετε το 14748 στη διάθεσή σας για να διεκδικήσετε σήμερα τις δύο σούπερ
προσφορές που βλέπετε στην οθόνη μας. Είναι δύο νικητές που σήμερα θα κερδίσουν το μοναδικό Pixie 3 της Alcatel. Τι έχει χαρακτηριστικά για να σας βάλει στο smart κόσμο της διασκέδασης? Τρελές εφαρμογές, παιχνίδια, οθόνη 10,1 ίντσες, τετραπύρινο επεξεργαστή, αποθηκευτικό χώρο μεγάλο, κάρτες microSD για να προσθέσετε 64 γίγκα επιπλέον. Μεγάλη χωρητικότητα λοιπόν, υπέροχη θήκη που είναι με το πληκτρολόγιο το ασύρματο. Δικά σας και τα δύο σήμερα. Τηλεφωνήστε ή στείλτε SMS στο 14748 και καλή επιτυχία. Διάλειμμα και ερχόμαστε. Δύο εκπληκτικά τάμπλετ σας προσφέρουμε σήμερα μέσω του 14748. Τηλεφωνήστε, αφήστε το ονοματεπώνυμο και μπείτε στην κλήρωση ή στείλτε SMS, TAF και ενώ το ονοματεπώνυμό σας στο 14748 και μέσω κλήρωση σήμερα δύο από εσάς θα έχουν από ένα ωραίο τάμπλετ με σύρματο πληκτρολόγιο στη θήκη πάνω για να το χαρούν, να οργανώσουν εκεί τη ζωή τους, να δουλέψουν είτε στο σπίτι είτε στο γραφείο. Πάμε στη Δέσποινα Μαρδελενάκη τώρα, γιατί είχαμε δηλώσεις Μοσκοβισή λίγο νωρίτερα σε σχέση με την προσφυγική κρίση μας, από την οποία τη βλέπει ως μια ευκαιρία για την οικονομία της Ευρώπης, Δέσποινα. Ακριβώς, για να αναπτυχθεί η οικονομία της Ευρώπης. Αυτό δήλωσε ο Πιέρ Μοσκοβισή, ο Επίτροπος των Οικονομικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο CNBC. Λέει λοιπόν ότι η αύξηση θα γίνει αυτό, καθώς η αύξηση των δημοσίων δαπανών για την αντιμετώπιση του προσφυγικού προβλήματος συνεπάγεται τη διεύρυνση του Ευρωπαϊκού ΑΕΠ κατά 0,2% έως 0,3%. Επίσης, είπε ότι οι εθνικές κυβερνήσεις θα κληθούν να υλοποιήσουν επενδύσεις και αυτό θα πληρώσει το χαμένο έδαφος. Βέβαια, τόνισε ότι είναι μια τεράστια πολιτική και ανθρωπιστική πρόκληση για την Ευρώπη. Τώρα, ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών, για να περάσουμε και στο μέτωπο αυτό, μίλησε και πάλι για την Ελλάδα σε συνέντευξή του σε Αυστριακή Εφημερίδα. Είπε ότι υπήρξαν αμέτρητες συνεδριάσεις και διασκέψεις με την Ελλάδα, αλλά η Ελλάδα δεν ήταν ποτέ πρόθυμη να συζητήσει μια μείωση της προσφυγικής ροής. Αυτό που την ένοιαζε, λέει, είναι να διώχνει τους πρόσφυγες, να μετατοπίζονται οι πρόσφυγες όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται προς την κεντρική Ευρώπη. Ωστόσο, η Βιέννη δήλωσε ότι θα διαθέσει 5 εκατομμύρια ευρώ για την περίθαλψη προσφύγων στη λεγόμενη διαδρομή του Αιγαίου μεταξύ Λιβάνου και Ελλάδας. Όμως είχαμε και τον Όρμπαν, τον Ούγγρο Πρωθυπουργό, τον Βίκτορ Όρμπαν, ο οποίος καταδίκασε την αποτυχία, όπως λέει, της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διαχειριστεί την προσφυγική κρίση, ενώ έδωσε εντολή στους υπουργούς του να περιφρουρήσουν και τα σύνορα με τη Ρουμανία ώστε να εμποδίσουν την είσοδο των μεταναστών. Κλείνει και άλλο μέτωπο Όρμπαν. Μάλιστα. Λοιπόν, Πέτρο, να έρθω σε εσένα να μας πεις τι γίνεται τώρα με το σχέδιο που έχει η ελληνική κυβέρνηση. Φαντάζομαι ότι έχει αρχίσει να σχεδιάζει πώς θα αντιμετωπίσει όλες αυτές τις ροές τις προσφυγικές, επηρεάς, την εθνική οδό κλπ. Έχει ένα μεγάλο χάρτη μπροστά της με άπειρα προβλήματα η κυβέρνηση και πάει να κλείσει μια τρύπα και ανοίγουν άλλες τρύπες. Γι' αυτό τώρα θα προσπαθήσουν να δουν μεμονωμένα κάποιες περιοχές και τα προβλήματά τους για να αντιμετωπιστούν. Για παράδειγμα, Σχιστό και Πειραιάς. Εδώ δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό από το να κηρυχθεί σε έκτακτη ανάγκη η περιοχή, ώστε να διευκολυνθεί η κυβέρνηση να κινητοποιήσει τον κρατικό μηχανισμό, να κάνει κάποιες προσλήψεις ανθρώπων που είναι απαραίτητοι για να μπορέσουν να φροντίσουν αυτούς τους ανθρώπους. Προσλήψεις, βεβαίως. Και από την άλλη μεριά. Διαδικασίες. Ναι, κατ' εξαίρεση δηλαδή το κατ' εξαίρεση. Και από εκεί και πέρα υπάρχει και το θέμα με την Εθνική Οδό, ας πούμε, από Αθηνών Θεσσαλονίκης και μέχρι τα σύνορα, μέχρι την Ιδωμένη. Τώρα εκεί από ό,τι φαίνεται θα δημιουργηθεί ένα στρατηγείο ελέγχου στην περιοχή της Μαγνησίας, έτσι ώστε να ελέγχονται οι ροές, να μην υπάρχουν αν είναι δυνατόν πρόσφυγες στον δρόμο. Και βεβαίως από ό,τι μαθαίνουμε ενδεχομένως να αξιοποιηθεί και το λιμάνι του Βόλου, έτσι ώστε να υπάρξει μια αποσυμφόρηση στον Πειραιά. Μάλιστα. Τώρα πώς θα σταματήσει ωστόσο η κυβέρνηση τις ροές από Τουρκία? Τι σκοπεύει να κάνει έτσι ώστε να μάθουν οι πρόσφυγες εκεί ότι τα σύνορα πάνε κλειστά? Άμεσα δύο κινήσεις. Πρώτον, ετοιμάζεται ή μπορεί να είναι και ήδη έτοιμο ένα μικρό βιντεάκι που θα σταλεί στην Τουρκία για να πληροφορηθούν οι Τούρκοι και οι πρόσφυγες ότι η δομένη είναι κλειστή, άρα δεν υπάρχει λόγος να μπαίνουν στην Ελλάδα. Μια δεύτερη κίνηση και εντυπώσεων είναι ότι σήμερα και αύριο θα επαναπροωθήσει στην Τουρκία μέσω Εύρου 308 από τους λεγόμενους παράτυπους παράνομους μετανάστες. Θα τους πάρει μετανάστες. Σε Τουρκία αυτός βεβαίως. Ναι, αλλά αρκετοί είναι που έχουν εκδηλώσει ήδη ενδιαφέρον επαναπατρισμού. Μάλιστα. Και το τρίτο που προσπαθεί να κάνει και σε επίπεδο εντυπώσεων εν όψει τη Δευτέρα, ότι αλλάζει τακτική, δηλαδή
λειτουργούν τα κέντρα κράτησης. Συνεπώς, όσοι θεωρούνται ότι δεν είναι πρόσφυγες πολέμου, δεν έχουν προσφυγική ιδιότητα, θα κρατούνται εκεί, θα φυλακίζονται, όπως μας είπε και ο κύριος Μουζάλας, θα συλλαμβάνονται και θα φυλακίζονται και θα επιστρέφονται. Αυτή είναι μεγάλη αλλαγή στρατηγικής για την κυβέρνηση και ενδεχομένως να λειτουργήσει και αποτρεπτικά. Αυτό είναι το σκεπτικό. Αν μάθουν δηλαδή ότι κάποιοι θα οδηγούνται ακόμη και στη φυλακή, και μπορεί ότι να είναι... θα παραμένουν σε κάποια κέντρα κλειστά μέχρι να επιστρέψουν στις χώρες προέλευσής τους. Αυτό σίγουρα θεωρούν ότι θα λειτουργήσει αποτρεπτικά. Αυτό το βιντεάκι το οποίο ετοιμάζουν να το παίζουν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, πώς θα το μαθαίνουν? Και θα είναι και θα βοηθεί σε διάφορα τα αντίστοιχα κέντρα που υπάρχουν και εκεί που δραστηριοποιούνται οι Σύριοι ή άλλοι πρόσφυγες που υπάρχουν στην Τουρκία, 2 εκατομμύρια περίπου. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Πάμε στη Δέσποινα Μαδαλενάκη να δούμε τι συμβαίνει στη Συρία όμως τώρα. Εύθραυστη είναι αυτή η εκεχηρία, η οποία τηρείται από τα μεσάνυχτα της Παρασκευής. Οι δύο αντιμαχόμενες πλευρές έχουν καταγγείλει μέσα στο Σαββατοκύριακο βομβαρδισμούς, τους οποίους αποδίδουν η μία στην άλλη. Βέβαια, δεν είναι γνωστό ποια αεροσκάφη βομβαρδίζουν και μπορεί να βρίσκονται, να έχουν γίνει βομβαρδισμοί και σε περιοχές που δεν περιλαμβάνονται στην περιοχή κατάπαυσης του πυρός. Πάντως, αυτή η εκεχηρία, έστω και μικρή, πρέπει να είναι η μοναδική ίσως περίπτωση να μπορέσει να δοθεί μία λύση σε αυτή την αιματοχυρία. Η μοναδική ελπίδα. Για να δούμε πώς θα κυλήσει. Τώρα να πάμε στη Βαγδάτη, όπου εκεί είχαμε 70 νεκρούς και πάνω από 100 τραυματίες από διπλή βομβιστική επίθεση σε σιητική συνοικία. Δύο καμικάζι αυτοκτονίας με μοτοσυκλέτες ανατινάχτηκαν σε ένα πολυσύχναστο μάρκετ κινητών. Οι τζιχαντιστές στο Ισλαμικό Χαλιφάτο ανέλαβε την ευθύνη για την επίθεση αυτή. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Δέσποινα. Ξαναλέω ότι η Public News έχει βγάλει μια έρευνα που δείχνει ότι η 5 εκατομμύρια Έλληνες έχουν βοηθήσει με όποιον τρόπο μπορούσε ο καθένας, είτε μεμονωμένα είτε μέσω οργανώσεων, τους πρόσφυγες που βρίσκονται στη χώρα μας. Οι Γιατροί Χωρίς Σύνορα βεβαίως είναι μία από τις οργανώσεις που δεν έχουν λείψει στιγμή από την προσπάθεια αυτή βοήθειας των προσφύγων. Και ο κύριος Βεΐζης είναι γιατρός και διευθυντής των προγραμμάτων, είναι κοντά μας μέσω Skype. Για να μας πείτε, κύριε Βεΐζη, τι κατάσταση βλέπετε να επικρατεί τώρα, πώς το διαχειρίζεστε, τι μπορεί επιπλέον να γίνει έτσι ώστε να ανακουφιστούν οι άνθρωποι αυτοί? Εμείς, όπως ξέρετε, βρισκόμαστε από τον Απρίλιο μήνα πάνω στην Ιδωμένη. Είμαστε από τον Μάρτιο μήνα στο Δωδεκάνησα, στην ΚΟ, στη Λέσβο, στη Σάμο και στην Αθήνα. Οπότε αυτή τη στιγμή, με την κατάσταση που επικρατεί, προσπαθούμε να δώσουμε τη συμβολή μας στον Πειραιά, όπου υπάρχει ιατρική φροντίδα από τις δικές μας ομάδες, αλλά και διανομή διατροφής. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει στην Ιδωμένη, όπου μιλώντας με τις δικές μας ομάδες, αυτή τη στιγμή βρίσκονται γύρω σε 7.000 άνθρωποι. Βέβαια, ο καταβλισμός ο οποίος έχουμε δημιουργήσει στην Ιδωμένη έχει μια χωρητικότητα μάξιμου μέχρι 2.000 ανθρώπους. Θα ήθελα να σας πω ότι γίνεται η προσπάθεια και αυτή τη στιγμή οι πρόσφυγες λαμβάνουν και τη σύντηση και πρόσβαση στο νερό. Δηλαδή, δεν είναι σωστό αυτό που λέγεται δεν έχουν πρόσβαση σε φαγητό, σε νερό κτλ. Βεβαίως, η κατάσταση που επικρατεί στην Ιδωμένη, η κατάσταση που επικρατεί στον Πειραιά, δεν επιτρέπουν την σωστή λειτουργία ενός σωστού καταβλισμού. Οπότε, εφόσον τα πράγματα είναι σε μια προσωρινή κατάσταση, νομίζω ότι η έμφαση πρέπει να δοθεί στα έκτακτα ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την υγεία των ανθρώπων και με τις συνθήκες υγιεινής. Από εκεί πέρα, νομίζω ότι όσο συνεχίζει το εμπόδιο, ξέρετε ότι χθες περάσαν μόνο 300 άνθρωποι. Όσο το εμπόδιο συνεχίζεται και δεν υπάρχει μια άμεση λύση της διαχείρισης της κατάστασης, δυστυχώς οι εικόνες οι οποίες θα επικρατούν είναι εικόνες οι οποίες είναι λίγο δύσκολες. Απλώς είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν αποφεύγουμε δηλώσεις του τύπου υπάρχει μπάχαλο, υπάρχει χάος κτλ. Κτλ. Νομίζω ότι η κατάσταση είναι διαχειρίσιμη, μπορεί να διαχειριστεί. Θέλει μια ψυχραιμία και θέλει μια προτεραιότητα σε κάποια ζητήματα. Οι ροές, θα σας πω ότι θα συνεχίσουν από την πλευρά της Τουρκίας. Να γνωρίζετε ότι οι δικές μας ομάδες δουλεύουν στα νότια της Τουρκίας. Είναι πάνω από 40.000 Σύριοι που είναι εγκλωβισμένοι στα σύνορα της Συρίας με την Τουρκία. Δεν νομίζω ότι το βίντεο, ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε το κλείσιμο των συνόρων από πλευρά των Σκοπίων θα είναι κάποιο εμπόδιο στους ανθρώπους, ούτε τα κέντρα κράτησης, δηλαδή τα μέτρα αποτροπής για τον ανθρώπους. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε Βεΐζη, γνωρίζοντας ότι τα σύνορα είναι κλειστά ή ότι αν δεν τηρούν όλες τις προϋποθέσεις μπορεί να οδηγηθούν ακόμη και στη φυλακή, σε κράτηση, δεν είναι αποτρεπτικό από μόνο το αυτό? Όχι. Γιατί αν δείτε τους αριθμούς οι οποίοι φτάνουν στην Ελλάδα, 90% των ανθρώπων είναι από τη Συρία, από το Αφγανιστάν και από το Ιράκ. Άρα δεν υπάρχει άλλη επιλογή για αυτούς τους ανθρώπους. Παράλληλα, να σας πω ότι και όταν ήταν η Ιδωμένη. Είναι πρόσφυγες, λέτε δηλαδή, έτσι. Είναι πρόσφυγες. Φεύγουν για να σωθούν από εκεί. Λοιπόν, και όταν ήταν η Ιδωμένη κλειστή τον Απρίλιο μήνα, οι άνθρωποι πάλι έρχονταν στην Ελλάδα και συνεχίζουν το δικό τους ταξίδι. Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει αν η Ελλάδα είναι στη Σέγγεν, αν η Ελλάδα έχει κλειστά ανοιχτά τα σύνορα. Απλώς αυτή τη στιγμή έχουν μια εικόνα η οποία είναι μια έκτακτη κατάσταση λόγω ότι
δεν υπάρχει ένα σύστημα υποδοχής. Αν υπήρχε ένα σύστημα υποδοχής και αν υπήρχαν τα κέντρα τα οποία να λειτουργούσαν, δεν θα βλέπαμε αυτές τις εικόνες οι οποίες υπάρχουν. Άρα είναι ένας αριθμός διαχειρίσιμος. Είτε είναι οι 22.000 που μιλάμε τώρα στην Ελλάδα, είτε θα είναι 70.000, γιατί και χθες φτάσανε 2.000. Δηλαδή η ροή δεν θα σταματήσει. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό στο ζήτημα το συγκεκριμένο να μην δοθεί μια λύση η οποία είναι ευκαιριακή και πάλι τι θα κάνουμε να διαχειριστούμε κάποιους ανθρώπους. Το πρόβλημα και η έμφαση. Όταν λέτε ρωτή... είναι διαχειρίσιμο, μήπως δεν κατάλαβα σωστά, κύριε Βίζη. Εννοείται ότι οι αριθμοί αυτοί, οι άνθρωποι αυτοί που φτάνουν στη χώρα μας, είναι οι αριθμοί που μπορεί η Ελλάδα να τους διαχειριστεί σωστά. Εγώ να μπορώ να σου πω το εξής. Είναι ένας αριθμός ανθρώπων που μπορεί οποιοδήποτε χώρα να τους διαχειριστεί. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή ο Λίβανος έχει 5.800.000 κατοίκους και έχει στο έδαφος της 1.800.000 πρόσφυγες. Και προσπαθεί και το διαχειρίζεται. Τα πράγματα δεν τα διαχειρίζεσαι μόνος σου. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή βάζεις ένα σχέδιο που πρέπει να θέλει να διαχειριστείς, βάζεις κάποια μέσα από τη δική σου την πλευρά και ζητάς τη βοήθεια η οποία είναι σχεδιασμένη και απαντάει σε κάποια ζητήματα. Για να δούμε τώρα, ευχαριστώ πολύ που είστε κοντά μας. Για να δούμε τώρα στην πράξη τι λέει ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κ. Μπουτάρης που είναι στη γραμμή μας. Κατά πόσο είναι διαχειρίσιμη η κατάσταση στα Διαβατά, στο κέντρο υποδοχής στα Διαβατά, Δήμαρχε. Καλημέρα, κύριε Δημαρχέ. Κοιτάξτε, καταρχήν αυτό που την εικόνα που έχω εγώ από τα Διαβατά, που έχω πάει και έχω προσπαθήσει τουλάχιστον το καταδύναμη να βοηθήσουμε εκεί πέρα και θα σας πω τι ακριβώς είναι αυτά. Εκεί είναι διαχειρίσιμη κατάσταση. Αυτό το οποίο δεν είναι διαχειρίσιμο είναι το ότι φεύγουν οι άνθρωποι από εκεί και δεν μπορεί να τους εμποδίσει κανένας. Δεν είναι δηλαδή κέντρα κράτησης και αυτό νομίζω ότι είναι το λάθος. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει, δηλαδή, νομίζετε? Εγώ θεωρώ ότι από την ώρα που οποιοδήποτε, είτε είναι πρόσφυγας, είτε είναι μετανάστης, είτε οτιδήποτε, μπαίνει παράνομα στη χώρα, πρέπει να οδηγείται σε ένα κέντρο υποδοχής, όπου να ταυτοποιείται, να του δίνεται ένα χαρτί, είναι πρόσφυγας, είναι παράνομος, είναι για να προωθηθεί πίσω στη χώρα από την οποία ήρθε. Αφού γίνει αυτή η ταυτοποίηση, τότε να ξέρουν οι άνθρωποι που βρίσκονται. Τώρα δεν ξέρουν που βρίσκονται. Τώρα έρχονται αλαφιασμένοι και βαδίζουν προς τα σύνορα. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Ούτε στην Ιδωμένη είναι η κατάσταση διαχειρίσιμη. Καταρχήν έχει πάρα πολύ κόσμο. Και αυτός ο κόσμος θέλει να φάει, θέλει να πιει, θέλει να έχει ανάγκη από γιατρούς, τα παιδιά τα έχουν. Οι ανθρωπιστικές οργανώσεις με τις οποίες μιλάμε και τελευταία τώρα, ο κ. Βέιζης πριν από εσάς ήταν στη γραμμή μας, λέει ότι το διαχειρίζονται, μπορούν να το διαχειριστούν. Ποιος ήταν, δεν καταλαβαίνω. Ήταν ο κ. Βέιζης από τους γιατρούς χωρίς σύνορα και είπε ότι είναι διαχειρίσιμη κατάσταση. Δεν πρόκειται δηλαδή για τεράστιους αριθμούς ανθρώπων. Ξέρουν, τους έχουν οργανώσει έτσι ώστε και τα φάρμακά τους και τους γιατρούς τους να έχουν. Ο κ. Μπορεί να αναφέρεται στην ιατρική περίθαλψη, αλλά από εκεί και πέρα έχουν και άλλες ανάγκες. Εσείς λοιπόν, κύριε Μπουτάρη, λέτε ότι δεν πρέπει οι άνθρωποι αυτοί ανεξέλεγκτα να φεύγουν από τα κέντρα υποδοχής και να πηγαίνουν προς την Ιδωμένη. Αλλά μπορεί να γίνει. Εισέρχονται παράνομα στη χώρα. Και από εκεί και πέρα, αυτοί που είναι στην Ιδωμένη και ακόμα και αυτοί που είναι στα Διαβατά, που κάποιες εκατοντάδες φεύγουν. Αυτοί δεν νομίζετε θα περιμένουν να περάσουν τα σύνορα από την Ιδωμένη. Έχει 500 περάσματα για τα Σκόπια. Και βοηθούν και των Σκοπιανών. Και καταλαβαίνετε, φαντάζομαι τι εννοώ. Περνάνε από τα περάσματα. Και συνεχίζουν προς τα πάνω. Και όπου τους βγάλει. Μάλιστα. Αυτό δεν είναι σοβαρή αντιμετώπιση από τη χώρα μας αυτού του κύματος. Οι άνθρωποι δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα. Εντάξει, δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα. Πρέπει να πιέσουμε να δούμε σε ποιες χώρες θα πάνε. Από τη στιγμή όμως που δεν τους δέχονται πια άλλες χώρες, τι πρέπει να κάνουμε? Η κατάσταση αυτή της Αυστρίας και των άλλων χωρών είναι κατάπτυστη. Είναι. Πρέπει, είναι αυτή όμως. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Ποια είναι τα επόμενα βήματά μας? Πρέπει να πιέσουμε καταρχήν την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να πιέσουμε έντονα. Τι όπλα, κύριε Μπουτάρη, στα χέρια μας? Αυτό που λέτε είναι αλήθεια. Διότι μέχρι τώρα μόνο την αναξιοπιστία μας έχουμε. Αυτή η κατάσταση πρέπει να έχει γίνει προπολού, όχι τώρα. Τώρα ό,τι προλάβουμε, κυρία Τσαπανού, δυστυχώς η κατάσταση έχει ξεφύγει από τον έλεγχο. Ακούς νούμερα ότι θα έρθουν 50.000, θα γίνουν 70.000, κανένας δεν ξέρει τι γίνεται, κανένας δεν ξέρει από πού βγαίνουν αυτά τα νούμερα και το κυριότερο από όλα, αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να φάνε. Θέλουν να έχουν μια περίθαλψη. Ποιος δίνει αυτά τα λεφτά, από πού δίνονται αυτά τα λεφτά? Θα σας πω τι κάναμε στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Ήδη σήμερα ξεκινήσανε. Κάνουμε μια συνεργασία με το Παιδαγωγικό Τμήμα του Πανεπιστημίου να μαζέψουμε εθελοντές, φοιτητές και φοιτήτριες, όπως και άλλους νηπιαγωγούς κλπ. Σε εθελοντική βάση,
να πάμε να στήσουμε στα διαβατά ένα υποτυπώδες σημείο για τα παιδιά. Mm-hmm. Τα οποία σέρνονται όλη τη μέρα στο χώμα. Και τα οποία είναι πολλά παιδάκια, έτσι. 500 είναι... τουλάχιστον είναι στα διαβατά. Πάντα με τα μάτια μου. Αυτά δεν πάνε τα αφήσεις έτσι. Επιπλέον, κάναμε μια κίνηση με ένα σούπερ μάρκετ μεγάλο να στήσει ένα κατάστημα μέσα στο στρατόπεδο για να παίρνουν τα χρειώδη. Mm-hmm. Όταν λέμε τα χρειώδη, από σερβιέτες μέχρι μπισκότα. Mm-hmm. Τα οποία περιφέρονται διάφοροι επιτίδη γύρω-γύρω και τους τα πουλάνε σε τιμές εκρηκτικές, ας πούμε. Δεν μπορεί οι Δήμοι, δεν μπορεί να μην έχουν αυτό που μπορούν να κάνουν και είναι αυτό το λίγο. Πρέπει να το κάνουν. Στα διαβατά υπάρχει χώρος για να φιλοξενηθούν κι άλλοι ή έχει γεμίσει? Στα διαβατά μπορούν να φιλοξενήσουν μέχρι 4-5.000 άτομα. Και πόσους έχετε τώρα? Νομίζω ότι είναι γύρω στους 2.500 τώρα και επεκτείνεται ο καταβλισμός αυτό. Άρα δεν γεμίζει ο καταβλισμός, έτσι. Με 4.000 άτομα, 5 θα γεμίσει οπωσδήποτε. Και οι προβλέψεις είναι ότι έρχονται συνέχεια. Άρα λοιπόν εσείς τι άλλο κάνετε πέρα από αυτό? Προετοιμάζεστε να μπορέσετε να στεγάσετε αλλού κόσμο ή όχι? Εμείς αυτό που κάνουμε είναι να προτείνουμε σημεία στα οποία θα μπορέσουν να γίνουν και άλλοι καταβλισμοί. Διότι αν εγκλωβιστούν 50, 60, 70 χιλιάδες, αυτοί πρέπει κάπου να συντηστούν, κάπου να στεγαστούν. Κάπου... Μάλιστα. Αυτό κάνουμε προτάσεις εμείς στο Υπουργείο, το οποίο μαζί με τον στρατό, διότι είναι απολύτως, μόνο ο στρατός μπορεί να κάνει σε χρόνο μηδέν, όπως έκανε τα διαβατά, να κάνει ένα στρατόπεδο για να φιλοξενήσει 4-5.000 άτομα. Κανένας άλλος δεν μπορεί να την κάνει. Μάλιστα. Λοιπόν, Δήμαρχε, ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε για την επικοινωνία. Θα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Θα επιστρέψουμε σε λίγα λεπτά. Θυμίζουμε ότι σήμερα το μεσημέρι, στις 11:45, δηλαδή σε καμιά ώρα από τώρα, δύο τυχεροί θα κερδίσουν από ένα τάμπλετ, το οποίο έχει και το πληκτρολόγιο, το ασύρματο μαζί με τη θήκη του για να το μεταφέρετε με ασφάλεια. Έχει ταχύτατο επεξεργαστή τετραπύρινο, έχει μεγάλο αποθηκευτικό χώρο και χωράει και κάρτα για να μπορέσετε να επεκτείνετε τον αποθηκευτικό του χώρο. Και βεβαίως έχει μεγάλη οθόνη 10 κοντά ίντσες, έτσι ώστε να εργαστείτε και να διαβάζετε και να σερφάρετε με την ησυχία σας και με ωραία εικόνα. Στο 14748, είτε με τηλεφώνημα είτε με ένα SMS, ταφ και όνομα τεπώνυμο στο 14748 και μπαίνετε στην κλήρωση. Ελπίζω να είστε εσείς οι τυχεροί. Δύο θα χαρούν σήμερα. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έχουμε επιστρέψει κοντά σας με τα δύο σούπερ τάμπλετα, τα οποία σας προσφέρουμε μέσω του 14748. Τηλεφωνήστε ή στείλτε SMS, ταφ και ενώ το ονοματεπώνυμό σας, στο 14748 και διεκδικήστε ένα από τα δύο τάμπλετ. Σήμερα τα κληρώνουμε, σήμερα τα δίνουμε και στους δύο τυχερούς τηλεθεατές. Οπότε βιαστείτε να τηλεφωνήστε ή να στείλτε SMS. Και καλή επιτυχία. Ταφ και ενώ ονοματεπώνυμο στο 14748 ή τηλεφωνήστε στο ίδιο νούμερο και αφήστε το ονοματεπώνυμό σας στο ηχογραφημένο που θα ακούσετε. Μήνυμα. Δέσποινα, εξωτερικό δελτίο, τι έχουμε? Πάμε μέχρι την Νικαράγουα να δούμε την ανατροπή ενός μικρού φορτηγού, όπου είχε σαν αποτέλεσμα να εκτοξευθεί. Κοιτάξτε πώς έφυγε ο άνθρωπος. Από μέσα. Βγήκε από μέσα. Υπήρχαν και άλλοι επιβαίνοντες, όπου οι περαστικοί έσπευσαν να τους σώσουν. Και παρά τη σφοδρή αυτή εκτείναξη, τη σφοδρή αυτή εκτόξευση, ο άνθρωπος επέζησε. Φέρει βέβαια σοβαρά τραύματα, αλλά έχει ζήσει. Πραγματικά είναι συγκλονιστικές εικόνες. Και από την Νικαράγουα να πάμε στην Κίνα, όπου εκεί πιτσιρίκια έβαλαν φωτιά σε ένα αυτοκίνητο, σε ένα σταθμευμένο αυτοκίνητο. Κοιτάξτε πώς το πυρπόλησαν σε λίγα δευτερόλεπτα. Αυτό φλέγεται και ο άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης, βγαίνει πανικόβλητος έξω και προσπαθεί με τον μπουφάν του να το σβήσει. Σε λίγη ώρα το αυτοκίνητο καίγεται ολοσχερός, αρπάζει φωτιά, δεν μπορεί ο άνθρωπος να κάνει τίποτα και φυσικά αυτή η μικρή του περιουσία καταστρέφεται. Η ζωηράδα των παιδιών. Και να πάμε τώρα να δούμε ένα άλλο όχημα. Αυτή τη φορά ένα όχημα που ονομάζεται Τιμωρός και ανήκει στο Ρωσικό στρατό. Είναι το νέο όχημα του Ρωσικού στρατού που μοιάζει πάρα πολύ με το όχημα του Batman. Κοιτάξτε εδώ το σχεδιασμό του. Το συγκεκριμένο, το οποίο επιθεωρεί ο Πούτιν, μπορούν να χωρέσουν μέσα σε αυτό 10 άτομα άνετα. Το σχήμα του είναι τέτοιο ώστε να αντέχει τις επιθέσεις. Έχει πανοπλία πολύ ισχυρή
για βαλιστική προστασία, διαθέτει περιστρεφόμενη οροφή, υπάρχουν ανοίγματα στα πλάγια ώστε να μπορούν οι στρατιώτες του ρωσικού στρατού να πυροβολούν και μάλιστα οι θέσεις μέσα είναι έτσι τοποθετημένες ώστε οι επιβαίνοντες να έχουν πανοραμική θέα. Πανοραμική θέα. Μου αρέσει. Ωραία. Να πυροβολείς και να το έχεις και σε πανοραμική θέα όλο αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε τώρα στα οικονομικά θέματα. Αλέξανδρος Κλώσσας θα έρθει κοντά μας. Αλέξανδρε, καλημέρα. Εμείς παίζαμε τις φωτιές, αλλά όχι και έτσι. Και εμείς παίζαμε τότε. Δεν πυροβολούσαμε και τα αυτοκίνητα της γειτονιάς. Τα λες και τερατίδια τα παιδιά αυτά. Δηλαδή σκέφτεσαι πώς θα γίνουν να μεγαλώσουν. Δεν θες να ξέρεις. Πότε μας έρχονται με το καλό οι Τροϊκανοί. Μας βάζουν τις φωτιές οι Τροϊκανοί. Πότε έρχονται να ράψουν φωτιές. Να σήμερα θα κλείσει θεωρητικά η επίσημη ημερομηνία στο Euro Working Group που έχουμε αυτό το άτυπο αλλά πολύ κρίσιμο όργανο που προετοιμάζει. Όλοι λένε Τετάρτη θα είναι εδώ πάντως. Ναι, λένε ότι μέσα στην εβδομάδα θα έρθουν τέλος πάντων. Η Ευρώπη θέλει να έρθει. Mm-hmm. Μένει αυτό το μεγάλο ερωτηματικό του Διεθνούς Δοσματικού Ταμείου. Όχι για το αν θα έρθει, αλλά πώς θα έρθει, δηλαδή με τι προθέσεις θα έρθει, αν θα έρθει να δυναμητήσει ή όχι την όλη διαδικασία. Θέλουμε εμείς πάρα πολύ να κλείσουμε μέχρι το τέλος Μαρτίου. Τα ανοιχτά ζητήματα είναι τα γνωστά, ασφαλιστικό, δημοσιονομικά. Φαίνεται πως τα βρίσκουμε με την Ευρώπη στα δημοσιονομικά. Εκεί μένει να δούμε τι θα κάνει το Διεθνές Δοσματικό Ταμείο, που εκεί δεν είναι μόνο τι λεφτά θα μας ζητήσει, αλλά ποιος θα είναι ο ρόλος του από εδώ και πέρα. Θα είναι μέτοχος. Από εδώ και πέρα, άρα, δηλαδή, βλέπει καινούργιο θα μνημόνιο, μνημόνιο, θα υπογράψουμε. Ή θα μείνει ως τεχνικός σύμβουλος και μακριά και αγαπημένη. Τώρα, ας φύγουμε λίγο από αυτά, που ούτως ή άλλως είναι ανοιχτά και εμένα τα δούμε και μέσα στην εβδομάδα θα καταλάβουμε τι γίνεται και αν πάμε για καινούργιο μνημόνιο με Δουνουτού κλπ. Και ας δούμε τι συμβαίνει με το θέμα των αποδείξεων, διότι δεν έχει λόγια η ιστορία, έχει μόνο χρήμα, το οποίο ζητούν. Για να δούμε λοιπόν τώρα. Τι λοιπόν, είναι παράλογο ότι μπαίνουμε στο Μάρτιο αύριο και δεν ξέρουμε ακόμα τι ισχύει με τις αποδείξεις του 2016. Έτσι. Λοιπόν, το σενάριο το τελευταίο που ακούγεται και φαίνεται ότι επεξεργάζεται η κυβέρνηση και θα το προτείνει στους δανειστές, είναι οι απαιτούμενες αποδείξεις είναι ένα από 15 ως 40% ανάλογα με το εισόδημα. Μένει να δούμε ακριβώς τις κλίμακες, δηλαδή το εισόδημα κτλ. Ξέρουμε ότι χαμηλότερο ποσοστό για τα χαμηλότερα εισοδήματα, υψηλότερο ποσοστό για τα υψηλότερα εισοδήματα, παράλογο από τη λογική ότι ένα υψηλό εισόδημα θα θέλει και πολλές αποδείξεις να πάει στην εφορία. Πες μας με παράδειγμα, έτσι. Παράδειγμα, λοιπόν, εισόδημα 10.000 ευρώ, απαιτούμενες αποδείξεις 15%, 1.500 ευρώ αποδείξεις. Μέχρι να ψηφιστεί ο νόμος, αυτές οι αποδείξεις μπορεί να είναι και χάρτινες. Από την ώρα που θα ψηφιστεί ο νόμος, θα πρέπει να είναι μόνο με πλαστικό χρήμα. Με ένα εισόδημα των 40.000. Με εισόδημα 40.000, απαιτούμενες αποδείξεις 40%, λοιπόν 16.000 ευρώ μόνο πολυανική. Περίμενε. Δηλαδή, το ενίκιο κάποιου δεν περνάει. Δεν περνάει το ενίκιο. Το στεγαστικό κάποιου δεν περνάει. Δεν περνάει το στεγαστικό. Η φορολόγηση κάποιου δεν περνάει ως απόδειξη. Έτσι κι αλλιώς. Δεν περνάει επίσης. Σου λέω τα βασικά έξοδα μιας οικογένειας. Δεν περνάνε και οι δέκο. Αυτό ήμουν έτοιμη να σου πω. Φως, νερό, τηλέφωνο περνάνε. Με το παλιό σύστημα δεν περνάγανε. Φαίνεται πως δεν περνάνε. Σχολεία, ιδιωτικά, φροντιστήρια, μαθήματα παιδιών περνάνε. Αυτό μένει να το δούμε, μάλλον όχι. Γιατί θα πάει πάνε στι δαπάνε. Ούτε καν αυτό περνάει. Άρα τι περνάει δηλαδή. Σούπερ μάρκετ περνάει. Σούπερ μάρκετ μέχρι τώρα πέρναγε το σούπερ μάρκετ, περνάνε βενζίνε, περνάνε τέτοια πράγματα. Περνάνε σούπερ μάρκετ βενζίνες και ένδυση, υπόδηση. Περνάει η λιανική. Άρα λοιπόν είναι μεγάλο ποσό οι 16.000. Και αν δεν καταφέρει κάποιο να τα βγάλει αυτά. Σύμφωνα πάλι με το παλιό σύστημα και με αυτό που εξεργαζόμαστε, υπάρχει πέναλτι. Δηλαδή, εάν μαζέψεις 14.000 ευρώ και όχι 16 όπως θα έπρεπε να μαζέψεις, αυτές οι 2.000 θα επιβαρύνουν το φόρο σου. Δηλαδή θα πούνε ότι κακώς δεν τις μάζεψες και επιβαρύνεις το φόρο σου. Ή θα χάνεις ανάλογα το αφορολόγητο που θα σου δεν δίνει το 2%. Δεν είναι κακώς δεν τις μάζεψες, είναι κακώς δεν τις ξόδεψες. Κακώς δεν ξόδεψες τα λεφτά. Προφανώς. Θεωρεί εκ των πραγμάτων. Αυτό συμβαίνει πουθενά στον κόσμο. Θεωρεί εκ των πραγμάτων ότι αυτό το ποσό θα το χαλάσεις σε αποδείξεις λιανικής, σε αγορές λιανικής και ότι το έκανες με μαύρο χρήμα, δηλαδή χωρίς να πάρεις απόδειξη. Άρα θα έπρεπε να μου πάρεις απόδειξη, τη συγκεκριμένη απόδειξη. Πόσα χρήματα πληρώνεις αποδείξεις αν έχεις 40.000 το παράδειγμα. 16.000. Το 40.000 είναι περίπου 3.000 κάτι ψηλά εισόδημα κάπου το χρόνο. Χοντρά-χοντρά σημαίνει ότι δίνεις και στην εφορία 10.000. Δια 12 ίσον 1.300 ευρώ το χρόνο. Το μήνα. Βγάζεις 3.300 το μήνα και πρέπει να ξοδεύεις 1.300 ευρώ το μήνα. Αλλά όταν βγάζεις 3.300 το μήνα, πόσα πληρώνει στην εφορία σαν φόρο. Μιλάμε για 40.000 εισόδημα, 10% φόρο. Φόρο. Mm-hmm. Άρα από τα συνένφια, από τα 3.300 βγάζεις το χιλιάρικο κάτι σου ψηλά, 2, σου μένουν 2, λιγότερο, 2.200. Βγάλε και έμφια, πες κανένα 200. Συν νερό, φως νερό, σου μένουν 2.000.
Σου πριν από 5 χρόνια. Ζήσεις, περίμενε. Σου 2 χιλιάρια για να ζήσεις. Πράγμα που σημαίνει πλήρωσε κανένα στεγαστικό, πλήρωσε κανένα, πώς το λένε, ενίκιο σε άλλη περίπτωση, πλήρωσε τη ζωή σου, πλήρωσε το φροντιστήριο των παιδιών σου, πλήρωσε τα πάντα όλα και ξόδεψε και 1.300 ευρώ το μήνα. Πριν από κάποια χρόνια το 1.300 θα ήταν αστείο, έτσι, αλλά επειδή μιλάμε σε αυτές τις εποχές, μας δουλεύουν, πλέον το 80-90% του εισοδήματος πηγαίνει σε υποχρεώσεις γύρω-γύρω. Μας δουλεύουνε. Προφανώς. Αν ισχύσει έτσι, θα υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Καλά, εγώ πάω Όσκαρ. Δεν ξέρω. Πάω Όσκαρ. Θέσπινα Μαρδελένα, τι κάνεις, για πες μας. Γεια σου, Αθηναίδα, πώς είσαι. Καλά. Τι γίνεται. Μια χαρά, να δούμε και λίγη λάμψη. Εσύ σου περισσεύουν, εσένα 1.300 το μήνα να ξοδεύεις. Βέβαια, τι λες τώρα, όλο shopping κάνουμε. Θέσπινα, εσένα σου περισσεύουν 1.300 να ξοδεύεις. Αν δεν ξοδέψεις 1.300 ευρώ το μήνα, Θέσπινα, τρως πρόστιμο. Αλήθεια. Κατά πάσα πιθανότητα. Ποιος έχει να ξοδέψει 1.300 ευρώ το μήνα, δεν ξέρω. Αν δεν το ξοδέψεις, αν βγάζεις 3.300 και δεν ξοδέψεις τα 1.300, τρως πρόστιμο. Το αυτοί είναι ελάχιστοι που βγάζουν τα 3.300 νομίζω πλέον. Και, δεν και, αυτά τα ποσά. Και όσο κατεβαίνεις, αναλογικά κατεβαίνει και το έξοδο. Αλλά περίπου τόσο μπαίνει. Κοίτα που έχουμε αριστερή κυβέρνηση και πρέπει και να ξοδεύουμε. Αυτό είναι πατέντα, έτσι, παγκόσμια. Έτσι. Να ξοδεύεις, όχι να αποταμιεύεις. Όχι, όχι. Όχι, να ξοδεύεις. Δέσποινα, πες εκεί τι γίνεται να πάμε. Τώρα θα πάμε σε λαμπερά θέματα. Αφού τα ξοδεύουμε, ας ξοδέψουμε σε καμιά τουαλέτα, να πάμε στα Όσκαρ. Μα νομίζω ούτε τα κορίτσια που φορούν τις τουαλέτες ξοδεύουν, όλες είναι δανεικές από οίκους μόδας. Ξαναπες το αυτό. Καλή ώρα, όπως είναι τα ρούχα που φοράμε εμείς στις εκπομπές και κάθε μέρα είμαστε. Με διαφορετικά. Χαροπές και χαρούμενες. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να δούμε τον Λεωνάρντο Ντικάπριο, βέβαια, ο οποίος πήρε το Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου για την ταινία «Η Επιστροφή». Είναι το πρώτο Όσκαρ του 41 ετών Λεωνάρντο. Δηλαδή αυτό το παιδί πώς πρέπει να ένιωσε τώρα που πήρε το Όσκαρ. Πιστεύω ότι ήταν πολύ ενθουσιασμένο, αν και το περίμενε, έτσι, ήταν φαβορή. Κάθε χρόνο το περίμενε, αλλά κάθε δεν το περίμενε. Αυτή τη φορά όμως παρά ήταν φαβορή. Δεν ξέρω, όλοι μιλούσαν για τον Λεωνάρντο Ντικάπριο. Δίπλα του ήταν η μητέρα του, καθόταν και εκεί έδωσε και το από όλα τα κορίτσια με τα οποία κυκλοφορεί, πήρε τη μαμά μαζί. Από όλες τις καλονές, η μητέρα τον συνόδευσε στα Όσκαρ και ήταν η πρώτη η οποία του έδωσε στην Ελλάδα. Λέει, τόσα χρόνια μου έπαιρνα τις καλές μου μαζί, Όσκαρ δεν βρήκα. Ας πάρω να, τη μαμά μητέρα, να αλλάξει το γούρι. Την είδα με την ξανθιά κυρία. Και εδώ βλέπουμε τώρα την Μπρι Λάρσον, τη νεαρή, η οποία κέρδισε το βραβείο πρώτου γυναικείου ρόλου για το φιλμ Το Δωμάτιο. Για αυτή τη στην ερμηνεία ήταν, όπως λένε όλοι, μια θαραλέα ερμηνεία, μια μητέρα με τον 5χρονο γιο της που ζουν σε ένα δωμάτιο. Είναι ο μικρούλης που είδαμε στο, να κάθεται κοντά της και να τη χειροκροτεί. Και είναι μια έτσι πολύ συγκινητική ιστορία, μια σοκαριστική ιστορία. Ένας 5χρονος που ζει με τη μητέρα του σε ένα δωμάτιο χωρίς να την έχει γνωρίσει. Τώρα, μεγάλη απογοήτευση πήρε ο Σιλβέστερ Σταλόνε. Ο Σιλβέστερ Σταλόνε, που επίσης ήταν φαβορή για το βραβείο του δεύτερου ανδρικού ρόλου, με συγχωρείτε, το έχασε από τον Μαρκ Ράιλανς, ο οποίος πήρε το βραβείο για την ερμηνεία του «Η γέφυρα των κατασκόπων». Είναι το πρώτο βραβείο Όσκαρ που λαμβάνει ο 56χρονος Βρετανός θεατρικός ηθοποιός και συγγραφέας, και εκείνος αρκετά συγκινημένος για το πρώτο Όσκαρ της καριέρας του. Φυσικά μεγάλη απογοήτευση, όπως ξανά είπαμε, για τον Σιλβέστερ Σταλόνε, ο οποίος το περίμενε πώς και πώς. Έφτασε με τη γυναίκα του εκείνος στα Όσκαρ. Τώρα, βραβείο δεύτερου γυναικείου ρόλου στην 27χρονη Σουηδή ηθοποιό, την Αλίσια Βικάντερ, για την ερμηνεία της «Το κορίτσι» από τη Δανία. Πάρα πολύ συγκινημένη, έκλαιγε καθ' όλη τη διάρκεια της ομιλίας. Της ευχαρίστησε τους πάντες, όποιον μπορούσε να ευχαριστήσει, συγγενείς, μητέρα, πατέρα, συνεργάτες κτλ. Φυσικά να πούμε ότι το Spotlight πήρε το βραβείο της καλύτερης ταινίας και ο Ιναρίτου, της επιστροφής ο σκηνοθέτης, πήρε το δεύτερο συνεχόμενο Όσκαρ της καριέρας του, γράφοντας ιστορία, και το τέταρτο συνολικά για όλη την πορεία του. Και βέβαια θα πρέπει να πούμε για τον Μάικλ Παλαιοδήμο, τον Έλληνα διευθυντή φωτογραφίας, όπου η ταινία Στάτερερ κέρδισε το Όσκαρ για την ταινία «Μικρού μήκους». Τον θυμόμαστε, έτσι, τον είχαμε φιλοξενήσει στην εκπομπή. Του φέραμε γούριβε, παιδιά, και εμείς. Θυμάσαι που τον είχαμε βγάλει στην εκπομπή και μας είχε πει ότι πραγματικά θα πάει στα Όσκαρ και έχουν αγωνία αν θα κερδίσουν ή όχι. Πήραν τελικά το Όσκαρ, ε. Πήραν το Όσκαρ, εδώ βλέπουμε, είναι στα δεξιά όπως βλέπουμε στην οθόνη μας. Πήραν το Όσκαρ, εξαιρετικά. Είναι ο άλλος που μιλάει, ο άλλος. Ο δεξιά, ακριβώς. Ο νεαρός, ο οποίος φυσικά πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Τώρα γίνονται και τα after party των Όσκαρ, κάπου εκεί θα βρίσκονται όλοι αυτοί εκεί οι πρωταγωνιστές. Εκεί είναι τώρα, γιατί μιλήσαμε μαζί του. Είναι σε αυτά τα party που γίνονται και φυσικά δεν μπορούσε να βγει σε Skype στην ελληνική τηλεόραση. Λέει, αφήστε με ρε παιδιά να το ζήσω, θα βγούμε αύριο να τα πούμε. Να το ευχαριστηθεί ο άνθρωπος, βέβαια. Μεγάλη τιμή, μεγάλο βραβείο.
Αυτά είχα να σας πω εγώ από την απονομή. Δεν ξέρω. Λες, Λεωνάρντο Ντικάπριο και την Κέιτ, πώς την έλεγαν, Winslet. Του Τιτανικού, δεν την είδαμε, τους είδαμε ξανά μαζί, κάθε χρόνο τους βλέπουμε. Τώρα, αυτή τη φορά δεν τους είδαμε, όμως περιμένουμε και άλλα πλάνα να έρθουν στην πορεία. Έτσι. Ακόμα είναι νύχτα εκεί, ξέρεις. Νομίζω η Κέιτ Winslet ήταν στην απονομή των Όσκαρ. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην συναντήσουμε. 20 χρόνια μετά το Τιτανικό, τι γίνανε οι δυο τους. Σίγουρα θα συναντήθηκαν, σίγουρα. Και στο κόκκινο χαλί και μάλιστα στα after party. Και δεν υπάρχει περίπτωση να μην τον συνεχάρει για αυτή την επιτυχία του. Μάλιστα. Τι ωραία, τι καλά. Πολύ χάρηκα για τον Λεωνάρντο Ντικάπριο. Θα ρίξει και τον ξέρω. Λοιπόν, θες να δούμε κόκκινο χαλί, γιατί μιζερεύουμε με τις αποδείξεις και με όλα αυτά. Ναι, δεν πάει άλλο. Πάμε να δούμε ένα κόκκινο χαλί από την απόλυτη εξαφλίωση στον Πειραιά και σε όλη την Ελλάδα. Πάμε να περπατήσουμε σε ένα κόκκινο χαλί τώρα. Έλα, θα βάλουμε και τα καλά μας. Θα βάλουμε τα καλά μας. Θα σχολιάσουμε και παρουσίες. Έχουμε παρουσίες και είναι μία χρονιά που δεν συζητήθηκαν τόσο τα φορέματα όσο τα κοσμήματα. Τα κοσμήματα είναι όλα δανεικά. Ενώ τα φορέματα δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η Ολίβια. Είναι η Ολίβια, δεν είναι η Ολίβια Wild, πάλι τα μπερδέψαμε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Εδώ είναι η κυρία Βεργάρα, γιατί μην μας τις δείχνετε λίγο. Αυτή είναι η Βεργάρα, ναι. Αφήστε μας να το σχολιάσουμε λίγο. Έλα. Λοιπόν, η Σοφία Βεργάρα με ένα μπλε μαρτσέσα φόρεμα. Και εκείνη φορούσε πάρα πολύ ακριβά, 1,5 εκατομμύρια δολάρια. Να η Ολίβια. Λοιπόν, Wild. Η Ολίβια Wild φοράει Βαλεντίνο. Το φόραγες? Όχι. Όχι. Παρά είναι αποκαλυπτικό. Ούτε όταν ήμουν 15. Ποτέ όμως. Ναι, όμως κοίταξε, δεις, τόλμησε, είναι και αρχαιοελληνικό έτσι το. Γιατί? Έτσι ήταν οι αρχαίες Ελληνίδες. Είναι αρχαιοελληνικό ενώ ως προς την πιέτα και στο. Από την μέση και κάτω αρχαιοελληνικό. Ναι, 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 ναι. Από την μέση και πάνω νέο ελληνικό. Είναι ως και τίποτα. Νέο ελληνικό. Less is more. Λοιπόν, συζητήθηκαν πάρα πολύ τα κοσμήματα, γιατί ξέρεις, παρά την κρίση, την παγκόσμια, αυτά τα κοσμήματα τα οποία δανείζονται οι stars μπορεί να είναι και πολλών εκατομμυρίων δολαρίων. Ευρώ, δολαρίων, όπως θες το βλέπεις. Δηλαδή, σου λένε πάρτα τους, θα πηγαίνουν σε κιουριτάδες. Κανονικά, είναι, συνοδεύονται αυτά τα κοσμήματα, στα δίνουν, τα φοράς, τα βγάζεις μετά ή άμα είσαι και σε κέφι, τα αγοράζεις, γιατί μιλάμε για γυναίκες οι οποίες πληρώνονται δεκάδες. Οπότε τι είναι αυτό τώρα το 500.000 ευρώ για ένα δαχτυλίδι? Τίποτα. Λοιπόν, τίποτα. Την Αλίσια Βικάντερ μπορεί να είναι και οι αποδείξεις, εξάλλου, μην το ξεχνάμε αυτό. Πάντως, σαν φούστα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το μπλουζικό από πάνω. Ούτε αυτό με ενθουσίασε. Όχι, αυτό μάλιστα είπαν ότι ήταν λίγο έτσι Disney το φόρεμα. Ναι. Ναι, το λες και λίγο Disney. Είναι Louis Vuitton, αν δεν κάνω λάθος. Α, ναι. Ναι, ναι, ναι. Έχουμε μία ειδή. Σε μία τυχή στιγμή του οίκου. Η Βεργάρα. Πάμε στη Βεργάρα. Η Βεργάρα. Είναι εκπληκτική. Θεά από μόνη της. Για να τη δούμε, να σχολιάσουμε. Ναι. Η οποία είναι τόσο όμορφη γυναίκα. Είναι τόσο όμορφη και όσο πάει ομορφαίνει. Κάτι κάνει αυτή η Πόπη, με συγχωρείς λέει ωραίο τώρα. Ωραίο φόρεμα φοράει. Αυτή φοράει πάντα ωραία φορέματα. Είναι 43, είναι πάρα πολύ χυμώδης και λατίνα και το περηφανεύεται μπορώ να σου πω. Λέει. Την έχουν ρωτήσει παλιά σε συνέντευξη και έχει πει ότι ναι, εγώ είμαι λατίνα και όταν φοράω, όταν ντύνομαι, όταν λέμε το χυμώδης κάνω τώρα, για παιδιά, να ρίξω άντρες. Το έχει πει, το έχει παραδεχτεί, κατάλαβες. Ναι, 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 το έχει παραδεχτεί. Περίμενε, θέλω να δω, όταν λέμε χυμώδης, πόσα κιλά είναι. Σοφία Βεργάρα. Να σου πω, είναι super fit. Το ξέρω γιατί έχω δει φωτογραφία. Τότε τι χυμώδης είναι αν είναι super fit? Είναι χυμώδης. Αν έχεις μια μεσούλα τόσο και έχεις ένα στήθος τεράστιο, είσαι χυμώδης. Είναι ο ορισμός του. Α, του ναι. Με αυτή την έννοια. Λοιπόν, έχουμε μια Ινδί star. Την Πριάνκα Τσόπρα, θέλω να τη δούμε αυτή, γιατί το Bollywood πλέον έχει γίνει τόσο μεγάλο, είναι σαν το Hollywood, έτσι, που κυκλοφορεί κανονικά στα Όσκαρ. Την έχουν χαρακτηρίσει στο παρελθόν κακοντημένη, φοράει κοσμήματα, 3-4 εκατομμύρια δολάρια κάνουν αυτά που βλέπεις, είναι κάτι μονόπετρα, κάτι τέτοιο, δεν πολύ φαίνονται. Με τον Τσόπρα έχει καμία σχέση, τον ψυχίατρο, τον ψυχολόγο? Δεν ξέρω. Μάλιστα. Δεν ξέρω, δεν φαίνεται, τον έχει πολύ ανάγκη πάντως, καλοπερνάει. Ρούνε η Μάρα, πάμε να δούμε. Ζιβανσί. Διφορούμενο. Δεν μ' αρέσει όχι. Ναι. Δεν, απορρίπτεται. Και τι ουρές είναι αυτές πια. Μπρι Λόρσον, Λάρσον μάλλον, είναι η επόμενη. Αυτό είναι ωραίο. Γκούτσι κι αυτό. Ήταν ο αλφα πρώτος γυναικείος ρόλος, έτσι. Μαργκότ Ρόμπι, η επόμενη κυρία. Αυτή θεωρήθηκε η πιο καλοντημένη, είναι 25χρονη, έχει πάρει στο Όσο παρελθόν. Πόσο όμορφη κοπέλα. Ναι, έπαιζε στο λίγο της Wall Street. Φέτος δεν ήταν υποψήφια για κάτι, αλλά... Και ωραίο φόρεμα. Tom Ford, άμα θες να πας να το πάρεις. Να σου πω, είναι από τους καλύτερους σχεδιαστές, έτσι. Θες πόσο όμορφο φόρεμα είναι αυτό. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Και, πόσο ωραία της ταιριάζει και δες τι απλό μαλλί και πολύ όμορφη κοπέλα. Νιάτα.
Είχαμε και μία έγκυο. Άμα είσαι στο, αν είσαι στο Χόλιγουντ. Πώς είναι κάτω το φόρεμα αυτό, είναι γοργονέ. Είναι γοργονέ. Γοργονέ. Τα γοργονέ με χαλάνε. Χρησιμοποιώ πολύ. Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Εκφράσεις μόνο. Τι χρησιμοποιώ, νομίζεις. Λοιπόν, η κρίση. Να η έγκυος της υπόθεσης, η κρίση Τέιτζεν. Όταν ήμουν έγκυος, δινόσουν έτσι. Όταν ήμουν έγκυος, δεν με καλούσαν στα Όσκαρ. Δεν έχει σημασία, αλλά φορούσε εφαρμοστά. Λοιπόν, θα σου πω πώς τις βάλανε αυτό το φόρμα. Αυτό το φόρμα ήδη δημοσίευσε, η ίδια δημοσίευσε φωτογραφίες από την προετοιμασία της, το ράψαν πάνω της. Αυτά τα φορέματα στα ράβουν. Δεν έχουν φερμουάρ και κουμπάκια. Έρχεται εκείνη την ώρα ο οίκος και στο ράβει κανονικά και έτσι κλείνει το φόρεμα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο Σιλβέστερ Σταλόνι και στη γυναίκα του, στο μεγάλο, στον απογοητευμένο της βραδιάς. Η γυναίκα του είναι η Τζένιφερ Φλάβιν. Τι ωραία γυναίκα. Σούπερ. 69χρονος ο Σταλόνι, κάπως μικρότερη η σύζυγος. Νόμιζα ότι είναι 69χρονη η σύζυγος. Όχι. Αυτό που περπατάνε με το ένα πόδι μπροστά, την είδε πώς περπατούσε. Για να φαίνεται. Με το πόδι σταθερά μπροστά, σε γωνία 69 μοιρών, ας πούμε. 69 ετών ο σύζυγος. Κοίτα, συζητήθηκε πάρα πολύ το φόρεμά της, γιατί το σκίσιμο είναι, ξέρεις, είναι και Πουριτανοί Αμερικάνοι. Θέλω να πω ότι αν τους πετάξει εκεί ένα πόδι, παίζεις συνέχεια. Αυτό το έκανε πρώτη η Αντζελίνα Ζολή, θυμάσαι που τις είχαν κάνει και το και Twitter και Facebook, το αριστερό πόδι τη Ζολή. Λοιπόν, και ωραίο πόδι, γυμνασμένο. Πρέπει να γυμναζόταν συστηματικά το τελευταίο τριμινάκι. Να σου πω, πάντα γυμναζόταν αυτή τώρα. Την κόβω, είσαμε 40 κιλά να σηκώνω, 13 και λίγο, θα το συζητώ. Πάμε σε άλλο ζευγάρι της βραδιάς, Ματ Ντέιμον, Λουτσιάνα Μπαρόζο. Αυτή είναι η σύζυγος του Ντέιμον. Αυτή είναι η σύζυγος κοινή θνητή του Ματ Ντέιμον. Κοινή θνητή και κανονικό παιδί, δηλαδή. Κανονική. Ναι, 4 παιδιά έχουν κάνει μαζί. Η κοπέλα έχει κάνει 4 παιδιά. 4 παιδιά έχει κάνει, ναι, γιατί εντάξει. Έχεις κάνει και εσύ 3, ας. Τα παιδιά δεν χοντρένουν, να το πούμε. Όχι, όχι. Λίγο στην αρχή, κατά φορά. Και αν φοράς κανένα έξυπνο φόρεμα, κρύβουν και την κοιλιά. Γιατί μένει η κοιλιά, δεν φεύγει. Εντάξει. Εκτός αν ανοίξει αυτή την κατηγορία γυναικών που παίρνουν στους γοφούς και όχι στην κοιλιά. Δεν χαλάει πάντως το σώμα. Τα παιδιά κάντε άφοβα. Κάντε γιατί χανόμασταν. Τζούλιαν Μουρ. Στην Ελλάδα δεν κάνει να κάνει παιδιά πια. Τα φορολογείσαι χοντρά. Λες, ε. Τι λέω. Θα τιμωρήσω. Τζούλιαν Μουρ με Σανέλ. Σου αρέσει αυτό. Λατρεύω. Είναι και τη Τζούλιαν Μουρ λατρεύω. Αυτό είναι ο σύζυγος Μουρ. Δεν αποκλείεται, ναι, από ό,τι φαίνεται είναι νέος φαίνεται. Γιατί η Τζούλιαν Μουρ είναι 50 κάτι, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ καλό είναι, μας αρέσει. Και η Μπλάνσετ. Ωραίο ζευγάρι, μας αρέσουν πάρα πολύ. Τι είναι αυτό. Αρμάνι. Όχι. Σου αρέσει, όχι, δεν το αγοράζουμε αυτό, δεν το θέλουμε. Εσύ θα αγοράζες. Να σου πω κάτι, αν έχει βάλει τόσα πολλά, τρελαίνει και βαριέσαι. Και λες, θα βάλω και ένα τυρκουάζ με λουλούδια. Και συμβάζει αυτό με τα πράγματα που ξέρω, αυτό αν έχει πάθει αλλεργία στο φόρεμα. Και Κέλλη Ουάσιγκτον. Και τι είναι αυτά τα πετράκια πάνω. Δεν ξέρω, είναι Σβαρόφσκι νομίζω. Κέλλη Ουάσιγκτον που παίζει στο σκάνδαλ, γνωστή, όχι, δεν είναι αυτή η παιδιά. Που έχουμε πάει σε πάντως, κάποια μέχρι άλλη. Τώρα πρέπει να σου πω ότι εδώ είμαστε στην ίδια. Αλλά μέχρι τώρα εδώ το αντρικό κοινό που παρακολουθεί την εκπομπή. Και μου στέλνει μήνυμα και κέρδισε τη συντυπώση η κυρία Σταλόνε. Ναι, η πιο σεξι ήταν εκείνη. Μέχρι στιγμής. Σωστά. Αλήθεια. Λοιπόν. Δηλαδή, αγαπητέ φίλε, η Σταλόνε είναι αυτή που σας άρεσε περισσότερο από τους υπόλοιπους. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ η Ξανθιά. Με το Tom Ford. Με το Tom Ford, το χρυσό. Η Margot Robbie, αυτή σου άρεσε. Ναι, νομίζω ότι αυτή είναι η νικήτρια. Εμείς το iPop. Το iPop, είδες τι είπα. Το iPop εμείς τι. Το iPop εμείς βγάλαμε την νικήτρια. Έτσι. Θέλετε να δούμε και τη Σαρλίζ Τερόν που έβαλε ένα Christian Dior πάρα πολύ ωραίο. Την έχουμε. Κατά κόκκινο, την έχουμε. Τα έχω βάλει. Να η κυρία Σταλόνι. Να το. Πώς φαίνεται αυτό. Δεν ήταν πολύ στις ομορφιές της. Το φόρεμα είναι εντυπωσιακό πάντως. Λες να είναι στεναχωρεμένη που έχω. Δεν είναι στα καλά της, δες το βλέμμα, είναι λίγο αγριεμένο. Γιατί. Δεν στεναχωρέθηκε που χώρεσε με το Σον Πεν. Έλα να κάνουμε λίγο γυναικεία κουβέντα. Λοιπόν, έλα να πούμε για τον καημό της. Πώς τη λένε την κυρία της Σαρλίζ Θερόν, αντί να λέμε για τον καημό 10 εκατομμυρίων Ελλήνων, να πούμε για τον καημό μιας κυρίας. Λοιπόν, είναι άγνωστο γιατί χώρισαν με το Σον Πεν. Είχα διαβάσει όμως κάπου ότι εκείνη του έκανε το περίφημο ghosting. Αυτό που σταματάς να του μιλάς, που σε παίρνει τηλέφωνο και δεν απαντάς, να μην υπάρχει ghosting. Έλα. Ναι, γίνεσαι φάντασμα. Για ξαναπώ το κάνουμε χρόνια, αλλά δεν ξέρουμε πώς λέγεται. Δεν το έχω κάνει ποτέ, πρέπει να το κάνω μια φορά. Δεν πρέπει να το έχει κάνει για θυμίσου καλά, για θυμίσου, για θυμίσου, για θυμίσου. Όταν μια σχέση πάει στραβά, ένας τρόπος να το αποφύγεις είναι να σταματήσεις να επικοινωνείς. Αυτό λοιπόν με λέγεται. Με το παχωρίζεις, αυτό λέγεται divorce στα αγγλικά. Ναι, αλλά υπάρχει και το μέχρι, ξέρω εγώ, να φτάσεις στο επίσημο, υπάρχει και το σε αποφεύγω μέχρι να πάρεις χαμπάρι ότι δεν θέλω να είμαι πια μαζί σου. Α, γιατί δεν θέλω να το πω εγώ. Ναι. Θέλω να το καταλάβεις μόνος. Ναι. Δηλαδή πόσο πια.
Έλα να δούμε και μια Χάιντι Γκλουμ, γιατί τις έχω όλες να τις χαρούμε. Να τις χαρούμε όλες. Τις έχουμε έτσι. Η Κέιτ Βίνσλετ μπορείτε να ρίξετε. Τι, ή... Όχι, θέλω εκεί, να πάμε... Εκεί, τη Σταλόνα, ρε, στο Βενιζέλο, δεν εξηγείται διαφορετικά. Να πάμε λίγο στην Κέιτ Βίνσλετ, όταν πήρε... Δες την αμόρε που κλαίει καλή μου. Ξέρεις ποια στιγμή είναι αυτή. Yeah. Όταν πήρε το Όσκαρο Λεωνάρντο της. Α, ναι, γιατί έχουν, τους δένει μια σχέση. Γίνανε μαζί πάρα πολύ διάσημοι από τον Τιτανικό. Ε, δεν μπορεί, εντάξει, δεν είναι μια φιλία με τον άλλο. Και κλαίνε όταν παίρνει το Όσκαρ, συγκινείσαι τόσο πολύ. Κλαίνε, όλοι κλαίνε στα βραβεία. Στα βραβεία κλαίς και εσύ για αυτόν που παίρνει το βραβείο πολλές φορές, έτσι δεν είναι. Αφού μου έρχεται και εμένα να βάλω τα κλάματα τώρα που πήρε ο Έλληνας στο βραβείο. Λοιπόν, έχω βρει μια μελέτη, άμα θες μπορώ να την πω αύριο, τι γίνεται με τα ζευγάρια που ευχαριστούν τους συντρόφους τους. Α, μ' αρέσει. Ποιο είναι τώρα, το ποσοστό θέλω. Των χωρισμών. Δεν το έχω, δεν τα έχω προλάβει. Τα Όσκαρ τα έγιναν μέχρι τις 6 ώρα το πρωί. Μου τάζεις έτσι και δεν μου το λες. Κάτι να μη δηλαδή, όταν ευχαριστείς ο σύντροφό σου, έχεις από πίσω θέμα. Όταν ευχαριστείς ο σύντροφό σου, κρατάει περισσότερο. Τι κάνει? Κρατάει περισσότερο οι σχέσεις. Έτσι λένε οι στατιστικές. Τι, εδώ η Βασίλισσα της Νύχτας ποιο λοιπόν, είναι. Είναι η Χάιντι Μπλουμ. Πλάκα μου κάνει τώρα. Και είπανε ότι είναι ντυμένη παράνυφος. Την κοροϊδέψανε πάρα πολύ για αυτό το φόρμα. Γιατί είναι παράνυφο, είναι το μπουβάκι που φοράνε. Ναι, το τούλι. Δεν μας αρέσει αυτό νομίζω. Δεν ήταν στα καλά της. Λοιπόν, πολύ καλοντυμένη ήταν για πρώτη φορά η Lady Gaga. Να τη βάλουμε να τη δούμε για να τελειώσουμε. Να τη βάλουμε να μην σας... την κυρία Gaga. Ναι. Δεν την έχουμε την κυρία Gaga. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, εντάξει, το αντρικό κοινό που μας παρακολουθεί. Ναι. Φίλος μου είναι, αλλά δεν έχει σημασία. Ναι. Δεν με αγαπάει πάντα ο φίλος μου, όπως ξέρεις. Α, για πες. Είναι και σκληρή απέναντί μας. Οι φίλοι, ναι, όταν είναι αληθινοί φίλοι, μας λέει την αλήθεια. Ναι. Λέει, εντάξει, η καλύτερη είστε εσύ και η Νέγκα. Από όλες. Ψηφίζουμε φίλο. Εννοείται. Έτσι. Αλλά πρέπει να έχουμε βραδινή τουαλέτα αύριο. Δεν είναι 6 ώρα το πρωί. Αν είμαστε έτσι καλύτερε, σκέψου πώ θα είμαστε με τι βραδινέ τουαλέτε. Μόνοι μα τα λέμε, μόνοι μα χαιρόμαστε. Θε βουτσά, προλαβαίνουμε. Γιατί υπάρχει κανεί άλλο να χαρεί μαζί μα. Πρώτα εμεί τα χαρούμε. Αν δεν χαρούμε εμεί με εμά, δεν τα χαρεί άλλο. Σωστά. Στο λέω. Σωστά. Θέλω να ευχηθούμε και στον κύριο Βουτσά να ζήσει. Λίγο. Θέλει θάρρος να παντρευτεί σε αυτή την ηλικία, έτσι. Να σου πω, είναι ο πιο αγαπητός Έλληνας. Το λατρεύω. Τεράστια προσωπικότητα. Το λατρεύω. Καλά έκανε, ωραία όλα αυτά. Το 84 ετών μπαμπάς. Προβληματίζει αυτό λίγο. Ναι. Από τη στιγμή που το αποφάσισε μαζί του κι εμείς, ναι, και με τη σύντροφό του και τη σύζυγό παίζει του πλέον. Παίζει να είναι παγκόσμιο ρεκόρ, το ξέρεις. Παίζει να είναι παγκόσμιο ρεκόρ. Ναι. Γκίνες. Ναι, Γκίνες. Τι χρώμα γραβάτα φοράει? Μπλε. Μπλε, ανοιχτή. Είναι ο πνευματή. Πώς το λένε αυτό το χρώμα, σας παρακαλώ, βοηθήστε μας. Είναι ο πνευματή, νομίζω. Καλά το είναι. Είναι ο πνευματή. Ωραία είναι. Τέταρτος γάμος. Τέταρτος γάμος. Και περιμένει το πρώτο αγοράκι. Έχει μόνο κόρες. Λοιπόν, άντε και στα δικά σας ελεύθερες. Πάμε. Και με το καλό να γεννήσει και η ροή. Η οποία ροή του σταθμού. Που λέει θα γεννήσουμε. Πάμε επιτέλους σε διαφημίσεις. Σε χαιρετώ. Και εγώ. Τέλειωσε αυτό το ευχάριστο κομμάτι της εκπομπής που ασχοληθήκαμε με κάτι λαμπερό, ωραίο και χαρούμενο και μας κάνει να χαμογελάμε. Πάμε σε διάλειμμα διαφημίσεις. Έχουμε να σας θυμίσουμε το 14748. Είναι ολό δικό σας για να τηλεφωνήσετε, να στείλετε SMS και να κερδίσετε σήμερα 2 τάμπλετ εκπληκτικά με τα σύρματα πληκτρολόγια στις θήκες τους. Σήμερα τηλεφωνήστε ή στείλετε SMS. Πάμε σε διάλειμμα και ερχόμαστε. Έχουμε επιστρέψει εδώ κοντά σας. Έχουν έρθει και οι πολιτικοί μας, αλλά θα τους συστήσω σε πολύ λίγο από τώρα, καθώς έχουμε το 14748 για τα επόμενα 15-20 λεπτά στη διάθεσή σας. Καλέστε 14748 και πείτε το ονοματεπώνυμό σας ή γράψτε στο κινητό στα μηνύματα TAF. Αφήστε ένα κενό, συμπληρώστε το ονοματεπώνυμο και στείλτε το στο 14748 και ένα από τα δύο αυτά λάπτοπ, τάμπλετ που βλέπετε, τα είπα λάπτοπ γιατί έχουν και τα σύρμα το πληκτρολόγιο, άρα είναι σαν λάπτοπ, θα γίνουν δικά σας. Καλή επιτυχία σε όλους. Λοιπόν, κοντά μας είναι ο κύριος Μπιάλας, βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ. Καλή σας μέρα και καλώς μας ήρθατε. Ο κύριος Χρήστος Μπιάλας. Ο κύριος Γιάννης Τραγάκης, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας. Καλημέρα και σε εσάς, κύριε Τραγάκη. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα και σε εσάς και καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα σε όλους μας. Κατά πόσο θα είναι καλά τα πράγματα και κατά πόσο το θέμα θα είναι ελέγξιμο όσον αφορά το
προσφυγικό. Ας ξεκινήσουμε από αυτό, κύριε Πιάλα, γιατί και σε σκέψη έχετε σήμερα στο Μαξίμου και γενικώς στην κυβέρνηση. Και μπαίνουμε στην τελική ευθεία για την επόμενη σύνοδο κορυφής. Και το πρόβλημα διωγγώνεται όσο περνούν οι μέρες. Τι θα κάνετε λοιπόν για να μπορέσετε να το μαζέψετε? Κοιτάξτε, είναι γνωστό ότι είναι πρόβλημα ευρωπαϊκό παγκόσμιο. Έτσι. Έχει υποθεί πάρα πολλές φορές. Ένα πρόβλημα το οποίο, όπως και να έχει, η Ελλάδα από μόνη της δεν μπορεί να αντιμετωπίσει. Εδώ καλούνται οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αρθούν στο ύψος των περιστάσεων. Θεωρώ ότι αναμένοντας την 7η του Μάρτη, όπου θα γίνει η Σύνοδος Κορυφής, προσπαθεί η κυβέρνηση με οποιοδήποτε τρόπο να κρατήσει σε ένα καλό επίπεδο και σε ένα επίπεδο το οποίο είναι διαχειρίσιμο. Και νομίζω ότι σιγά σιγά και με την συνδρομή και της τοπικής αυτοδιοίκησης αλλά και όλων των πολιτών, οι οποίοι συμβάλλουν στην, και βοηθάνε τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, νομίζω ότι αυτό θα επιτευχθεί. Έχουμε βέβαια την πέρα από τη σημερινή, να το ολοκληρώσω, ναι, πέρα από τη σημερινή σύσκεψη που γίνεται στο Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο φαντάζομαι ότι κάποια συμπεράσματα θα βγουν, θα γίνει και η συζήτηση μεταξύ όλων των αρχηγών. Πότε των θα κομμάτων. Γίνει το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών? Ο Πρωθυπουργός είπε πριν τις 7 του μηνός, άρα... Δεν έχετε ορίσει ακόμη ημέρα πάντως. Δεν γνωρίζω αν έχει οριστεί σήμερα, αν έχει οριστεί η ημερομηνία αυτή. Οι υπόλοιποι πολιτικοί αρχηγοί πάντως ζήτησαν να γίνει πριν από την 6η 7η, αλλά 5η Παρασκευή. Μάλιστα. Ο Πρωθυπουργός επεφυλάχθη. Στη Βουλή είπε ότι θα γίνει πριν τις 7 πριν τη Σύνοδο Κορυφής. Αλλά επεφυλάχθη να δει, λέει, τα αποτελέσματα του ΝΑΤΟ, το τι περιπολίες θα κάνει το ΝΑΤΟ που ξεκίνησε από χτες, για να λάβει τις οριστικές του αποφάσεις. Υπάρχουν αποτελέσματα, έχουμε μια εικόνα του τι καταφέρνει το ΝΑΤΟ με τις περιπολίες αυτές τις μέρες? Δεν νομίζω αυτή τη στιγμή ότι μπορούμε να εκτιμήσουμε τις περιπολίες του ΝΑΤΟ, ότι έχουν κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, το ζήτημα πρέπει να λυθεί στη ρίζα του. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε τις προσφυγικές ροές όταν ο πόλεμος αυτός, ο αδυσόπιτος πόλεμος στη χώρα, στη Συρία, συνεχίζεται αμύωτος, και από την άλλη πλευρά και όταν η Τουρκία δεν αναλαμβάνει και αυτήν τις υποχρεώσεις της, ακόμη και αυτό το οποίο συμφωνήθηκε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλιστα, τα 3 δις και να δημιουργηθεί και να, γίνει, να μπει σε πράξη η πρόταση της ελληνικής κυβέρνησης, κύριε Πιάλα, που είπα να γίνει εκεί η ταυτοποίηση των προσφύγων. Η Άγγελα Μέρκελ έδωσε συνέντευξη σε γερμανικό κανάλι και είπε ότι προσφέραμε βοήθεια στην Ελλάδα, αλλά μας είπε ότι έχει την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ και θα τα καταφέρει. Τι βοήθεια σας προσέφερε και την αρνηθήκατε? Δεν έχω γνώση αν συγκεκριμενοποίησε το ποια βοήθεια εννοούσε. Το θέμα είναι ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή φαίνεται αυτές τις μέρες ότι συνδράμει και συμπονεί την Ελλάδα με δηλώσεις και της Μέρκελ και του Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά και ακόμη και του αγαπητού παρόλα αυτά σε εμάς κυρίου Σόιμπλε. Αλλά από την άλλη πλευρά όμως δεν βλέπουμε να ασκεί μία πίεση στις χώρες της Κεντρικής Ευρώπης, όποιες όλοι γνωρίζουμε ότι είναι της επιρροής της. Άρα δηλαδή τίθεται ερωτηματικό, μήπως τελικά πίσω αυτές τις δηλώσεις κάποιο λάκκο έχει φάβα. Κύριε Τραγάκη, παρακαλώ. Νομίζω ότι η κυβέρνηση αφέθηκε στη ροή των γεγονότων, παρατηρώντας τα και χωρίς να συμμετέχει ενεργά να διαμορφώσει τη ροή αυτή. Άφησε το θέμα το προσφυγικό μεταναστευτικό εντός, όχι εντός εισαγωγικών, παύλα. Και εγώ μάλιστα θα έλεγα μεταναστευτικό προσφυγικό. Διότι κατά δήλωση του κυρίου Μουζάλα, το 70% των εισερχομένων τώρα είναι μετανάστες και όχι πρόσφυγες. Άρα πρέπει να ξεχωρίζουμε τους μετανάστες από τους πρόσφυγες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα πρέπει να αναλάβουν και από την άλλη μεριά του Αιγαίου οι Τούρκοι την επανεισδοχή. Όταν λοιπόν παίρνουν 80 την ημέρα για επανεισδοχή, αυτή τη στιγμή ήδη νομίζω ότι στους Ευζώνους περίπου στον Εύρο 80 θα πάρουν σήμερα, αυτό δεν λέει τίποτα, όταν πρέπει να επιστρέφουν κατά χιλιάδες. Το δε ΝΑΤΟ δεν νομίζω ότι μπορεί να προσφέρει τίποτα παρά μόνο μια βοήθεια, η οποία θα είναι βοήθεια όχι έρευνας, ούτε καν έρευνας. Θα είναι βοήθεια πληροφοριών. Δηλαδή θα πληροφορούνται εάν φεύγουν λαθρέα από την Τουρκία για να έρθουν ψαροκάικα ή οποιαδήποτε άλλο μέσα, με οποιοδήποτε άλλο μέσο στα νησιά του Αιγαίου. Αυτό δεν λέει τίποτα. Θα ειδοποιούνται οι τουρκικές αρχές, άρα πάλι η ενέργεια θα πρέπει να γίνει από τους Τούρκους. Εδώ θα πρέπει να γίνει ένας σαφής διαχωρισμός τώρα. Κατά την προσωπική μου άποψη, εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα ότι το θέμα δεν είναι μόνο ευρωπαϊκό, είναι διεθνές. Το έχω πει εδώ και 6-7 μήνες περίπου αυτό. Αφορά όλο τον κόσμο και όχι μόνο την Ευρώπη. Αλλά πρέπει όμως η Ευρώπη αυτή τη στιγμή να αναλάβει τις ευθύνες, γιατί δοκιμάζεται η συνοχή της. Και όταν λέω δοκιμάζεται η συνοχή της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, το κυρίαρχο
θέμα που έγινε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ποια λέξη ήταν εκείνη η οποία έπρεπε να κυριαρχεί? Είναι η λέξη αλληλεγγύη. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι Ευρωπαίοι τη λέξη αλληλεγγύη, όχι όλοι, ορισμένες χώρες της Ευρώπης, έχουν ξεφύγει και δεν την αποδέχονται. Να σας πω ένα κλασικό παράδειγμα. Έγινε η σύνοδος κορυφής την προηγούμενη εβδομάδα. Απειλήσαμε ότι θα ασκήσουμε βέτο σε ό,τι αφορά τα αποτελέσματα της συνόδου. Για να μας πάρουν να μην ασκήσουμε βέτο, το δικαίωμα που έχουμε να μην ασκήσουμε βέτο, που θα αφορούσε βεβαίως το δημοψήφισμα στη Μεγάλη Βρετανία για την έξοδο ή μη, για τον Brexit με λίγα λόγια. Μας πήραν αυτή τη διαβεβαίωση, μας είπαν ότι θα βοηθήσουν σε ό,τι αφορά την επανεισδοχή ή την είσοδο ορισμένου αριθμού προσφύγων στις ευρωπαϊκές χώρες και στο τέλος το αθετούν κλείνοντας τα σύνορα. Αυτές οι χώρες του Visegrad, δηλαδή οι χώρες της κεντρικής Ευρώπης, πρωτοστατούσης της Αυστρίας, η οποία έχει παίξει ένα καθαρά αρνητικό ρόλο, βέβαια ισχυρίζονται ότι έχουν πάρει αρκετό αριθμό προσφύγων από πέρσι. Αυτό δεν λέει τίποτα όμως. Νομίζω ότι στη σύνοδο κορυφής στις 7 του μηνός η κυβέρνηση θα πρέπει να πάει με μια ενιαία θέση. Η ενιαία θέση νομίζω ότι τη προσφέρεται από την πλευρά της αντιπολίτευσης, γιατί η αντιπολίτευση στέκεται στο ύψος των περιστάσεων, και τονίζω ότι η αντιπολίτευση στέκεται το ύψος των περιστάσεων, διότι η συνένεση δεν είναι αλακάρτ. Συγγνώμη, ο αντιπρόεδρος του κόμματός σας χτύπησε μια επίθεση στους αδελφούς, στον κύριο, κύριο Τσίπρα. Θα το πούμε. Τεραστίων διαστάσεων. Τι συνένεση μου λέτε? Θα το πούμε και αυτό. Η συνένεση, λέω, δεν είναι αλακάρτ. Δηλαδή, δεν μπορεί η κυβέρνηση να ζητάει συνένεση για το προσφυγικό, που είναι ένα εθνικό θέμα, και στα άλλα υπόλοιπα θέματα να ασκεί μια τεράστια πίεση, και όχι μόνο αρνητική τεράστια πίεση, αλλά να σκανδαλολογεί. Και κρατήστε τη λέξη σκανδαλολογεί εις βάρος κυβέρνηση, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Όταν λοιπόν την ίδια στιγμή, στο πρώτο μέρος του λόγου του, ζητάει συνένεση για το προσφυγικό και ακολούθως επιτίθεται σκανδαλολογώντας εναντίον της αντιπολίτευσης, αυτό δεν είναι συνένεση ανακάρτ. Εμείς θα του δώσουμε τη συνένεση που χρειάζεται σε 7 Μαρτίου για το θέμα είναι εθνικό. Προειδοποιούμε όμως ότι θα πρέπει οι αποφάσεις οι οποίες θα ληφθούν στις 7 Μαρτίου θα πρέπει να είναι αποφάσεις οι οποίες να υλοποιηθούν. Καταλαβαίνω. Και τι σημαίνει, όχι, να κλείσω με αυτό. Ναι. Να συμφωνηθούν, εννοώ, η κατανομή των προσφύγων που θα μπορεί να δεχθεί η κάθε ευρωπαϊκή χώρα. Πείτε μου κάτι. Καταρχάς, η Ελλάδα έχει ζητήσει τα 450 εκατομμύρια προκειμένου να αντιμετωπίσει την κατάσταση τώρα, έτσι. Βέβαια, διότι σας βρίσκει σύμφωνος αυτή η εξέλιξη? Κοιτάξτε, εμείς ήμασταν εξ αρχής αντίθετοι ώστε να συνδεθεί το προσφυγικό με την οικονομική βοήθεια προς την Ελλάδα. Διότι μπορεί να έχουμε το εξής δίλημα. Να μας πει, παραδείγματος χάρη, να μας πει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν λέω η Γερμανία, ότι ξέρετε κάτι, θα σας αλαφρύνουμε το χρέος σας, το οποίο δικαιούμεθα να ελαφρυνθεί, ηρίστο εν παρόδο, αλλά συγχρόνως εσείς θα δεχτείτε έναν ορισμένο αριθμό. Ποιο χρέος, δικαιούστε, συγγνώμη, δεν κατάλαβα αυτό. Λέει, θα πούνε ένα μέρος του χρέους να απομειωθεί. Του δημοσίου χρέους. Του δημοσίου χρέους. Εσείς απομείωση... συμφωνείτε να απομειωθεί το χρέος? Εμείς το έχουμε πει 100 φορές. Όχι, όχι απομείωση. Το είπατε, το ξείπατε. Έχετε αλλάξει 500 θέσεις με αυτό το χρόνο. Με συγχωρείτε δηλαδή. Με συγχωρείτε, είναι βιώσιμο, δεν είναι βιώσιμο. Ένα λεπτό. Ας μην πηγαιρίσουμε. Όχι. Ας μην πηγαιρίσουμε. Η απομείωση είναι μόνο μία. Όπως το είχαμε πει εμείς και το είχαμε πετύχει από το 2012. Επιμήκυνση του χρέους και μείωση των επιτοκίων και περίοδο χάριτος. Αυτό είναι. Δεν ζητάμε να μας χαριστεί το χρέος. Εάν μας φέρνουν λοιπόν το δίλημα να χαριστεί το χρέος, να λάβετε έναν ορισμένο αριθμό προσφύγων, είναι λάθος. Το να πάρουμε οικονομική ενίσχυση για την ανθρωπιστική κρίση, αυτό είναι επιβεβλημένο. Είδατε ήδη ότι η Τουρκία ζήτησε και πέτυχε 3 δισεκατομμύρια να πάρει. Γι' αυτό και εμείς τώρα ζητάμε τα 450 εκατομμύρια, λέτε επιβεβλημένα. Διότι... Θέλω να σας ρωτήσω όμως τώρα, πριν γυρίσω σε εσάς, κύριε Βιάλα. Αν τυχόν στη Σύνοδο Κορυφής δεν καταφέρουν να πετύχουν αυτά που ζητάτε, και τα ζητούν και οι ίδιοι, δηλαδή καταμερισμό σωστό μέσα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης των προσφύγων, τι στάση πρέπει να κρατήσει η χώρα μας, τι πρέπει να κάνει η χώρα. Αν πέσουμε δηλαδή σε ένα ντουβάρι ή αν δούμε ότι πέφτει μια συμφωνία που όμως δεν εφαρμόζεται στην πράξη, τι πρέπει να κάνει η χώρα μας? Να επιβληθεί να συμφωνηθεί. Πώς γίνεται αυτό? Να επιβληθεί να συμφωνηθεί. Γίνεται ως εξής. Με τον καταμερισμό των ευθυνών της κάθε χώρας να αναλάβει μια υποχρέωση ορισμένου αριθμού. Δεν είναι δυνατόν η Γαλλία με 60 εκατομμύρια κατοίκους να δέχει 80.000 πρόσφυγες και εμείς να μας στέλνουν να μας δοστείλουν 80 με 100.000, διότι είπε ο κύριος Μουζάλας ότι εμείς μπορούμε να δεχθούμε περίπου 80 με 100.000. Αυτό είναι λάθος. Είναι λάθος και να το λέμε. Διότι λένε σήμερα αυτοί ότι έχετε 25.000, αλλά έχετε ορισμένα περιθώρια. Είναι λάθος. Εμείς λοιπόν λέμε ότι θα πρέπει αυτό το προσφυγικό, παύλα μεταναστευτικό, θα πρέπει να ξεχωρίζουν οι μετανάστες από τους πρόσφυγες στα σύνορα της Τουρκίας με τη Συρία και τις υπόλοιπες χώρες, ώστε να μπορούν να ξεχωρίζουν ποιοι είναι μετανάστες και είναι ποιος πρόσφυγες. Και τους μεν πρόσφυγες να τους δεχόμεθα εμείς σαν χώρα εισόδου και να τους
διανέμουμε και να του κατανέμουμε στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που λέτε εσείς τώρα είναι το ιδανικό σενάριο, είναι αλλά εάν στην πέσουμε, πράξη. Εάν πέσουμε σε τοίχο, έχω την αίσθηση ότι η ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει να ασκήσει όλη της την επιρροή. Και όταν λέω ελληνική κυβέρνηση, λέω πια και την Ελλάδα, διότι θα σας θυμίσω ότι στη σύνοδο που έγινε του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος ο κύριος Μητσοτάκης πήγε με τη σημαία την ελληνική, υπερασπίστηκε τις ελληνικές θέσεις. Και μην ξεχνάτε ότι στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα συμμετέχουν 10 πρωθυπουργοί. Άρα συμμετέχουν αυτοί οι οποίοι λαμβάνουν κυρίως αποφάσεις. Σε αυτό το θέμα όμως θα είμαστε ενωμένοι. Αλλά θα πρέπει και θα επιμείνω σε αυτό η συνένεση να μην είναι αλακάρθ. Θα πρέπει και η κυβέρνηση να αποδείξει ότι τη συνένεση την εννοεί. Διότι απειλώντας, παραδείγματος χάρη με εκλογές, εμείς δεν απειλούμεθα. Διότι ο ένας εκ των εταίρων. Ο ένας εκ των εταίρων. Συγγνώμη, ποιος απειλεί. Ο ένας εκ των εταίρων της κυβέρνησης απείλησε με εκλογές και είπε: εδώ είναι οι εκλογές, άμα ένα τις δεχτούν. Έχετε όπλο, κύριε Πιάλα, έχετε όπλο το θέμα των εκλογών. Όποτε και αν γίνουν εκλογές, επειδή δημοσκοπικά φαίνεται ότι θα τις κερδίσουμε από ό,τι φαίνεται. Δεν πατάμε πάνω σε αυτό. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι η χώρα δεν αντέχει άλλες εκλογές σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Η παρένεσή μας προς την κυβέρνηση είναι να κυβερνήσει επιτέλους. Μάλιστα, κύριε Μπιάλα, παρακαλώ. Δεν έχει κυβερνήσει ακόμα. Ένα χρόνο πέρα. Μπιάλα, έχει βάλει 500 θέματα ο κύριο Τραγάκη. Πάντα χύμαρο. Και έχετε δύο λεπτάκια, συγγνώμη, παπαντήστε. Με όλο το σεβασμό που τρέφω προς τον κύριο Τραγάκη, μια και είναι πολύ παλιό κοινοβουλευτικό. Εγώ είμαι 4-5 μηνών κοινοβουλευτικό άντρα. Όχι, πρώτη φορά. Παρ' όλα αυτά όμω. Καλή επιτυχία να έχει. Ευχαριστώ πολύ. 4-5 μήνες είστε μόνο. Μήνες. Το Σεπτέμβριο. Πώς το βλέπετε, για πείτε μου την εμπειρία σας από μέσα. Γιατί ήσουν από το 2014. Όχι, όχι. Πείτε μου την εμπειρία σας από μέσα. Πώς το βλέπετε, τι είναι. Θα έλεγα θετική, γιατί. Ποια μπορώ είναι να δώσω. Εμπειρία. Είναι θετική η εμπειρία σας. Για μένα, ναι, είναι θετική η εμπειρία. Μπορώ να δώσω, πιστεύω, και με την κοσμοθεωρία μου και με τις απόψεις μου να προσφέρω σε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ελλάδα και που. Μην πας μιλάω για τον εαυτό σου και μπράβο σου, αλλά για ρωτά και τους συντρόφους. Από, έναν άλλο πόστο. Να σας πω, αν δεν συμφωνείτε με ένα από τα νομοσχέδια που θα κατεβάσει η κυβέρνηση, μπορείτε να το καταψηφίσετε. Ποιο? Αν δεν συμφωνείστε εσείς μέσα, με την κοσμοθεωρία σας δεν βρει σύμφωνο. Εάν γίνει αυτό, όχι. Μπορείτε να καταψηφίσετε. Όχι, δεν θα καταψηφίσω, σηκώνομαι και φεύγω. Θα φύγετε. Εάν έχω ριζική διαφωνία με την πολιτική κυβέρνηση, για μένα το πιο έντιμο είναι η σχολή. Αυτό είναι πολύ γενναία απόφαση. Λοιπόν, κύριε Τραγάκη, χαίρομαι που τα ακούω, αλλά δεν το λένε όλοι. Δεν το λένε όλοι. Έχουμε ξεκαθαρισμένα μέσα μα. Έχουμε ένα λεπτάκι για να απαντήσουμε. Έβαλε πολλά ζητήματα. Ένα λεπτάκι, δεν έχουμε. Πάμε βέβαια γιατί από τη μια, ενώ συμφωνούμε στα ζητήματα και τη κοινή λογική και τη κοινή γραμμή στο να αντιμετωπίσουμε το προσφυγικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρόλα αυτά όμω. Προσπαθούν η Νέα Δημοκρατία να ρίξει τα βάρη της κυβέρνησης για το προσφυγικό μεταστανευτικό. Το μόνο που δεν ακούστηκε, και αν σε κάποιες φορές ακούστηκε, ότι τελικά μπορεί ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνηση να ευθύνεται για τον πόλεμο της Συρίας. Στα υπόλοιπα όμως, στα οποία συμφωνούμε και εκεί είναι το ζήτημα, πιστεύω ότι θα πάμε με νέα γραμμή, αλλά ακούστηκαν όμως και πολλές ανακρίβειες, κύριε Τραγάκη. Ο κύριος Μουζάλας δεν είπε ότι εμείς θα δεχτούμε 100.000. Είπε ότι μέχρι 100.000 μπορεί να είναι. Είναι διαχειρίσιμο αυτό το νούμερο. Δεν είναι. Το είναι διαχειρίσιμο. Όχι, έχει μεγάλη διαφορά. Όσο αφορά για τη συνένεση και μιλάνε αλακάρτ για τη συνένεση αλακάρτ. Λυπάμαι όμως, αλλά η συνένεση δεν σημαίνει ψηφισμός άλλων πολιτικών. Δεν ζήτησε κανένας ψηφισμός. Η συνένεση είναι για το ζήτημα, είναι καθαρά για το ζήτημα το προσφυγικό. Σε αυτό θα πρέπει να τη δίνετε και να τη δίνετε και στην πράξη και όχι μόνο λεγόμενα με τα λεγόμενα στο εξωτερικό, αλλά και στις δημόσιες δηλώσεις, αλλά να φαίνονται και να φαίνονται και στις δηλώσεις, όπως είπατε, του Αντιπροέδρου. Να είστε καλά, βλέπουμε μια καλή εβδομάδα να έχετε. Ευχαριστώ. Όσο μιλάμε τώρα, βλέπω ότι στείνεται και καινούριο hot spot στην Αθήνα. Το βλέπω στο διαδίκτυο. Θα σας πούμε σε λίγο, αφού τσεκάρουμε πρώτα, πού ακριβώς δημιουργείται αυτό. Δύο. Ένα στο Ήλιο και ένα στο Ελληνικό. Θα πούμε αν ξεκίνησαν να στείνεται, γιατί αυτή κυκλοφορεί η είδηση. Ότι ξεκίνησαν ήδη να στείνονται σκηνές. Θα σας τα πούμε μετά τις διαφημίσεις. Διάλειμμα και ερχόμαστε. Μάκης Γιώγος κοντά μας για την αθλητική μας ενημέρωση. Μάκη, από πού ξεκινάμε? Ξεκινάμε από τον Ολυμπιακό που πήρε χθες το πρωτάθλημα. Νίκησε 3-0 τη Βέρεια και κατέκτησε το 43ο πρωτάθλημα. Και τη νίκη της ΑΕΚ στο ντέρμπι το Αθηναϊκό με τον Παναθηναϊκό 1-0 με τον γκολ του Βάργκας. Μέσα στη βδομάδα έχουμε κύπελο ημιτελικούς. Την Τετάρτη ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και την Πέμπτη ΑΕΚ Ατρόμητος. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Για να τα δούμε.
6 αγωνιστικές πριν από την ολοκλήρωση του πρωταθλήματος, ο Ολυμπιακός κατέκτησε το φετινό τίτλο και έτσι έφτασε τα 43 πρωταθλήματα. Οι παίκτες του Μάρκο Σίλβα νίξαν χθες 3-0 τη Βέρεια στο Καραϊσκάκι και με τη λήξη του αγώνα πανηγύρισαν την επιτυχία τους. Οι Ερυθρόλευκοι στρέφουν πλέον την προσοχή τους στον πρώτο ημιτελικό του κυπέλου κόντρα στον ΠΑΟΚ που θα διεξαχθεί την Τετάρτη στην Τούμπα. Στο αθηναϊκό ντέρμπι της 24ης αγωνιστικής της Super League, η ΑΕΚ με σκόρ του Ρόναλντ Βάργκας 11 λεπτά πριν την ολοκλήρωση του μάτς νίκησε 1-0 το Παναθηναϊκό. Έφτασε τους 49 βαθμούς και παραμένει σταθερά στη δεύτερη θέση βαθμολογίας. Οι πράσινοι έμειναν στην τρίτη θέση με 7 βαθμούς διαφορά από την Ένωση. Ο Παναθηναϊκός ολοκλήρωσε το μάτς με 10 παίκτες, καθώς στις καθυστερήσεις αποβλήθηκε ο Μέστο με δεύτερη κίτρινη κάρτα για φάουλ στο Τζεμπούρ. Η Ένωση πλέον κοιτά τον ημιτελικό του κυπέλου με τον Ατρόμητο, τον οποίο θα υποδεχτεί την Πέμπτη στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Φώτης Ευθυμίου και Σπύρος Νικολόπουλος έχουν από ένα καινούριο τάμπλετ με θήκη και ασύρματο πληκτρολόγιο. Great. Οι υπόλοιποι θα τα πούμε πάλι αύριο και θα δοκιμάσετε εκ νέου την τύχη σας. Καλημέρα, καλό υπόλοιπο ημέρας, καλή εβδομάδα να έχουμε και μην ξεχνάτε, το καλό θα νικήσει. Γεια σας.